Γιάννης Θεοδωρόπουλος, είμαι ο αρχισυντάκτης των Ναυτικών Χρονικών και σας καλωσορίζω στο φιλόξενο χώρο του Ιδρύματος Εκατερίνης Λασκαρίδη, εδώ που ξεκινάει το φετινό εκπαιδευτικό ταξίδι της Ίσαλος.net, με ένα θέμα το οποίο θεωρούμε ότι είναι αρκετά επίκαιρο, ακριβώς και λόγω των διενέξεων που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα, τον τελευταίο 1,5 χρόνο, ειδικά μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτό δεν είναι άλλο από τα δομικά χαρακτηριστικά του πετρελαίου, του μαύρου χρυσού και συγκεκριμένα πώς εξορίσεται, πώς παράγεται το πετρέλαιο μέχρι την τελική του κατανάλωση και βέβαια τη θαλάσσια μεταφορά του. Γιατί προφανώς για να καταναλωθεί πρέπει να μεταφερθεί με κάποιο τρόπο και η ναυτιλία και οι θαλάσσιες μεταφορές παίζουν κέριο ρόλο σε αυτό. Στο πλαίσιο αυτό θα ξεκινήσουμε τις φετινές διαλέξεις με τον καπτάν Κώστα Κανελόπουλο, το Managing Director της Νηρέους, ο οποίος διαθέτει μια πολύ μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι αυτό και έχει και συνδυάζοντας βέβαια την τεχνογνωσία του τόσο ως ναυτικός και βέβαια ως manager μιας πολύ μεγάλης εταιρείας με πολλά χρόνια στον Πειραιά. Και οφείλω να πω και ένα δημόσιο ευχαριστώ, γιατί όσα λίγα γνωρίζω για τα δεξαμενόπλαια και το πετρέλαιο, τα γνωρίζω ως ένα πολύ μεγάλο βαθμό χάρη στον Κώστα τον Κανελόπουλο. Η σημερινή εκδήλωση πραγματοποιείται με την υποστήριξη στο Θεό Maritime και θα ήθελα και από εκ μέρους των Ναυτικών Χρονικών και της Ίσαλος.net να ευχαριστήσω και το Ίδρυμα Εκατερίνης Λασκαρίδη για τη φιλοξενία, όπως και για τις υπόλοιπες εκδηλώσεις για τις οποίες θα μας παράσχει το χώρο. Καπτάν Κώστα, λέω να ξεκινήσουμε, διότι έχουμε μόνο μία ώρα και θα έχουμε και ένα μεσάωρο στο τέλος. Νομίζω όποιες απορίες υπάρχουν να λυθούν. Προτείνω να ξεκινήσουμε να πούμε τι είναι το πετρέλαιο σαν εμπόρευμα. Όλοι γνωρίζουμε τι είναι το πετρέλαιο, αλλά να δούμε τις χρήσεις του. Ποιες είναι οι ιδιότητες του ως φορτίο, γιατί προφανώς έχει μια αλφα επικινδυνότητα σε σχέση με κάποια άλλα εμπορεύματα. Να πάμε στα θαλάσσια μεταφορά και στις κυριότερες γραμμές και να καταλήξουμε με το πώς γίνεται η ναύλωση ενός δεξαμενόπλου από την αρχή μέχρι το τέλος, δηλαδή και ποιος είναι ο ρόλος του ναυλωτή. Γιατί πολλές φορές αγνοείται ο ρόλος του ναυλωτή. Σωστά. Καλησπέρα. Είμαι ένας από εσάς, επομένως δεν χρειάζονται άλλες εισαγωγές. Τι είναι το πετρέλαιο? Ή αυτό που όλοι γνωρίζουμε σαν crude oil. Η πιο γενικά αποδεκτή θεωρία είναι ότι πριν από εκατομμύρια χρόνια τα υπολείμματα των ζώων και των φυτών όταν πέθαναν ενταφιάστηκαν μέσα στη γη, μέσα στη θάλασσα ή ενταφιάστηκαν έτσι ώστε όταν οι ωκεανοί και οι ήπειροι άλλαξαν θέσεις βρέθηκαν στον πάτο της θάλασσας ή βρέθηκαν στα βάθη της γης. Επομένως προέρχεται από ζωικούς και φυτικούς οργανισμούς. Όπως πέθαναν, βυθίστηκαν μέσα στο βυθό και αφού υπήρχε άμμος και λάσπη γύρω-γύρω, ενταφιάστηκαν κάτω από αυτά. Η άμμος και η λάσπη δημιουργήσαν πετρώματα και φτάσαμε τελικά να έχουμε το πετρέλαιο κάτω από τα πορώδη ζυματογενή πετρώματα που σήμερα προσπαθούμε να διανοίξουμε μέσω των εξορίξεων. Οι βασικοί λόγοι για να γίνει όμως αυτή η αλληλουχία, δηλαδή να δημιουργηθεί το πέτρωμα που λέγεται πετρέλαιο, είναι οι 5 βασικοί γεωλογικοί θα έλεγα παράγοντες ή χαρακτηριστικά ή συμβάντα. Ένα είναι να δημιουργηθεί το μητρικό πέτρωμα. Αυτό που λέμε στα αγγλικά source rock. Είναι αυτό το οποίο είναι πλούσιο στην ύλη αυτή που λέγεται πετρέλαιο και άμα το ζεστάνουμε θα καταφέρουμε να βγάλουμε από μέσα το πετρέλαιο. Το δεύτερο γεωλογικό χαρακτηριστικό θα πρέπει να υπάρχουν δίωδοι, γιατί δεν σημαίνει ότι ενταφιάστηκε το πετρέλαιο εδώ και σίγουρα θα το βρούμε έπειτα από εκατομμύρια χρόνια πάλι εδώ. Μέσα από διόδους μπορεί να το βρούμε στην Αίγυπτο ή μπορεί και στην Ισπανία και πάει λέγοντας. Κάποιος θα μπορεί να ρωτήσει, καλά και αφού ενταφιάστηκε γιατί αναγκάστηκε να μετακινηθεί? Γιατί είναι πετρέλαιο. Γιατί όταν δέχεται θερμοκρασία και πίεση μπορεί να ασκήσει πίεση στο τείχομα το οποίο το περιβάλλει και έτσι να ανοίξει βίωμα και να περάσει. Δημιουργείται, δηλαδή το πετρέλαιο έχει και ένα χαρακτηριστικό να είναι λίγο μετανάστης. Να έχουμε και πρωτογενή και δευτερογενή μετανάστευση με το πετρέλαιο. Η πρωτογενής είναι μέσα από την πίεσή του και την θερμοκρασία του να σπάει το τείχομα και να βρίσκει κάποια δίωδο και κάπου αλλού να πηγαίνει. Και η άλλη είναι μέσα από τη διακίνηση των φυσαλίδων των ροών. Το τρίτο χαρακτηριστικό το γεωλογικό είναι ο βράχος ταμιευστήρας.
Είπαμε λοιπόν ότι ο πυλός και η λάσπη ενωθήκανε και κάνανε κάποιο πόδι βράχο. Ο βράχος λοιπόν δημιούργησε τη λεκάνη και από κάτω είναι το πετρέλαιο. Ή μέσα σε αυτό είναι το πετρέλαιο. Το τέταρτο είναι, κοιτάξτε πόσα χαρακτηριστικά έχει, Το τέταρτο είναι το μονοτικό πέτρωμα που δημιουργείται, το οποίο απομονώνει το πετρέλαιο και το βαστάει εκεί, φυλαγμένο, να μην μπορεί να διαφύγει. Πάλι από το βράχο και τον πυλό. Και το άλλο, είτε το πιστεύετε όχι, είναι ένα άλλο πέτρωμα που λέγεται παγίδα. Και η παγίδα είναι αυτό που συνήθως παίρνει και μια λυγισμένη μορφή και εμποδίζει τη διαφυγή του αερίου, δηλαδή του πετρελαίου, δηλαδή των υδρογονανθράκων. Για να γίνουν όμως αυτά, θα πρέπει να ακολουθηθεί η σωστή σειρά. Το μητρικό πέτρωμα προσφέρει τη γένεση. Τα ρήγματα, τη μετανάστευση του πετρελαίου, τη ροή του, τη διαδρομή του. Ο αποταμαυστήρας το συγκεντρώνει. Το μονοτήριο το προφυλάσσει. Και οι παγίδες το φυλακίζουν. Για να πάμε εμείς μετά να σπάσουμε τις πέτρες και να το βρούμε. Πού θα το βρούμε? Οι συνηθισμένοι τόποι που βρίσκεται το πετρέλαιο είναι είτε οι λιμναίες, είτε οι δελταϊκές, είτε οι θαλάσσιες λεκάνες. Δεν είναι όμως ο απόλυτος κανόνας. Εδώ είναι οι μεγαλύτερες πιθανότητες. Το γιατί το βρίσκουμε στο Δέλτα, το γιατί το βρίσκουμε στις λίμνες το καταλαβαίνετε. Στο Δέλτα όλο και περισσότερο πράγματα εκχύνονται, απορροφιόνται, βουλιάζουν, απορροφιόνται από την γη. Παρότι λέμε και σήμερα είναι και ο τίτλος του session μαύρος χρυσός, δεν είναι απαραίτητα μαύρο το πετρέλαιο. Το πετρέλαιο μπορεί να είναι καφετί, μπορεί να είναι και πράσινο, μπορεί να είναι και λαδί, μπορεί να είναι και brown. Τις περισσότερες φορές όπως έχει τα άλλα χρώματα. Πώς το ταξινομούμε αυτό το περίφημο υγρό? Έχει βασικά την πρώτη ταξινόμηση εξαρτούμενη από την ποιότητα των υδρογονανθράκων που το συντελούν. Έχουμε τα παραφινικά πετρέλαια, άρα είναι τα πετρέλαια εκείνα που έχουν περισσότερους παραφινικούς υδρογονάνθρακες. Βλέπετε τα πετρέλαια της Σαουδικής Αραβίας. Τα ναυθενικά με περισσότερους ναυθενικούς υδρογονάνθρακες. Βλέπετε τα πετρέλαια της Νιγηρίας. Και μετά έχουμε τα ασφαλτενικά ή τα αρωματικά. Βλέπετε τα πετρέλαια της Βενεζουέλας, εξού και τα βαριά, εξού και τα ασφαλτικά. Αυτή είναι η πρώτη ταξινόμηση με βάση την ποιότητα των υδρογονανθράκων. Μας κάνω μια ερώτηση. Ποιο θεωρείται καλύτερης ποιότητας πετρέλαιο από αυτά που μας είπατε, ή δεν υπάρχει διαφορά? Όχι, υπάρχει. Είναι ένα πετρέλαιο στην Αλγερία, το Αλσαχί, θα το θυμηθώ και ίσως και καλύτερα το όνομα αργότερα, το οποίο πληρεί έχει τα περισσότερα χαρακτηριστικά έτσι ώστε με λίγη διήλυση να πάρουμε τα περισσότερα παραγωγά του. Γιατί όπως θα πούμε αργότερα στα δηληστήρια, καλό είναι να το έχουμε το πετρέλαιο, έχει πολύ μεγάλη ταλαιπωρία να πάρουμε τα παραγωγά του και μια πολύ εξοδοφόρα εγκατάσταση που λέγεται δηληστήριο. Η επόμενη ταξινόμηση του πετρελαίου πάει στην πυκνότητά του. Έχουμε ελαφριά πετρέλαια, έχουμε βαριά πετρέλαια. Βρέθηκε και το American Petroleum Institute, αυτό το αμερικάνικο Ινστιτούτο, το οποίο ταξινομεί τα πετρέλαια, που λέγεται API, όσοι θα έχετε ταξιδέψει θα τα γνωρίζετε, και ταξινόμησε τα πετρέλαια με βάση την πυκνότητά τους. Δεν χρειάζεται να σας πω το 0,85, 0,75, θα θυμόσαστε. Με βάση το API, χαμηλό API, βαρύ πετρέλαιο. Ψηλό API, ελαφρύ πετρέλαιο. API λοιπόν 15, βαρύ πετρέλαιο. API 40, ελαφρύ πετρέλαιο. Και η τελευταία ταξινόμηση του πετρελαίου έχει να κάνει με το θιάφι. Το θιάφι το οποίο έγινε και πολύ μεγάλη συζήτηση το 2020 με τις ζημιές και τις επιπτώσεις που κάνει στο περιβάλλον. Επομένως, με βάση το θιάφι, την περιεκτικότητα του θιαφιού, τα χωρίζουμε σε γλυκά πετρέλαια. Ποιος περίμενε να ακούσετε γλυκό πετρέλαιο, τα λεγόμενα sweet, τα οποία έχουν χαμηλή περιεκτικότητα θιαφιού. Τα χωρίζουμε σε ξινό πετρέλαιο, στα αγγλικά sour, το οποίο έχει υψηλή περιεκτικότητα θιαφιού. Πάλι μην με ρωτήσετε ποιο είναι το καλύτερο ή το χειρότερο, διότι με τα χρόνια τα δηληστήρια, με βάση τις εισαγωγικές ροές που έχουν, διαμορφώνουν και τις εγκαταστάσεις τους έτσι, ώστε να παίρνουν όσο περισσότερα παράγωγα μπορούν, άσχετα με το ποιο είναι το πετρέλαιο. Εισαγάγουμε από τη Βενεζουέλα, θα φτιάξουμε τέτοιες εγκαταστάσεις που να μπορούν να χειρίζονται πετρέλαια βαριά. Εισαγάγουμε από την Αλγερία ή το Arabian Light από τη Σαουδική Αραβία, τότε θα φτιάξουμε
τις αντίστοιχες εγκαταστάσεις δηληστηρίων. Να σας πω τώρα για την ιστορία του, δεν χρειάζεται πάρα πολύ, γιατί λίγος πολύ και έχει ακουστεί και στις τηλεοράσεις και στο ίντερνετ, αλλά από πολύ παλιά το υπερτρέλαιο υπήρχε στην ζωή μας. Δεν θα πάω στην εποχή των Ασσυρίων και τα λοιπά, που είναι πάρα πολύ παλιά, να πούμε ότι το χρησιμοποιούσαν στις λάμπες και για φωτιστικό. Ας πάμε λίγο πιο πρόσφατα και να σας πω ότι στην ουσία το πετρέλαιο άρχισε να αποκτάει κυρίαρχο λόγο στη ζωή μας, στη βιομηχανία, στην κοινωνία μας κάπου το 1920. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και όχι πολύ εντατικά στην αρχή. Δηλαδή, δεν ξέρω τα παιδιά από το ίσαλος και τα χρονιστικά, συμπληρώνουμε και έναν αιώνα κυριαρχίας του πετρελαίου. Έναν αιώνα. Το φτιάξαμε το πετρέλαιο, το βρήκαμε. Ξέρουμε ότι υπάρχει κάπου. Είναι στη λεκάνη τάδε ή στη λεκάνη τάδε, ή υποψιαζόμαστε, ή μας λέγανε οι παππούδες μας ότι εκεί μύριζε, κάπου αλλού μας λέγανε οι παππούδες μας στον Μπακού ότι έβγαζε κάτι καπνούς, και κάπως έτσι ξεκίνησαν εκεί οι εξορίξεις το 1860-1870. Μην νομίζετε ότι υπήρχε τότε η τεχνολογία να ψάξουν με άλλους τρόπους. Είτε το μύριζαν, είτε έβλεπαν στήλες, είτε βλέπανε καπνούς, είτε ήταν στεπώδεις περιοχές. Και εμείς σήμερα οι πιο μοντέρνοι θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να το εξορίξουμε εκεί που είναι στα έγκατα είτε της γης είτε της θάλασσας. Πώς γίνεται η εξόρυξη? Η εξόρυξη είναι μια πολυδάπανη και πολύχρονη ταλαιπωρία. Δεν λέω ότι είναι πολύχρονη και πολυδάπανη δουλειά, είναι ταλαιπωρία. Χοντρά έχει 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι όταν βλέπετε καμιά φορά στην τηλεόραση ή εκεί έξω το κατάκολο, που κάποτε θα γίνουμε και εμείς Σαουδάραβες, και να αναλύουν τα αποτελέσματα των κυμάτων που στέλνουν, ώστε να φύγουν τα κύματα, τα ακουστικά, να πάνε να χτυπήσουν τα πετρώματα και στην επιστροφή τους να καταφέρουν οι επιστήμονες να μετρήσουν το πλάτος και την διάρκεια, έτσι ώστε να καταλάβουν σε τι πέτρωμα πήγε και χτύπησε το ακουστικό κύμα που διώξαμε. Δεν είναι τόσο εύκολο. Θέλει πολύ τεχνογνωσία, πολύ εξελιγμένα μηχανήματα, επιστήμονες, υποδομή, έξοδα. Το δεύτερο στάδιο, πέστε λοιπόν ότι είπανε οι πρώτοι που κάνανε αυτές τις βόλτες πάνω κάτω που λέμε, ότι ναι, εκεί υπάρχει πετρέλαιο και μάλλον θα το βρείτε. Είναι να κάνουμε τις πρώτες διερευνητικές γεωτρήσεις. Δεν πάμε ποτέ έτοιμοι να πάμε να βγάλουμε πετρέλαιο. Πάμε να κάνουμε διερευνητικές γεωτρήσεις. Τι είναι αυτές? Είναι η μόνη πιστική λύση ότι υπάρχει πετρέλαιο. Και θα σας το πω και πιο κάτω πώς γίνεται. Και εάν οι διερευνητικές γεωτρήσεις, που ακούστε με, μόνο το 10% από τις βόλτες που κάνουν τα καράβια, τα καράβια που σας έλεγα τα ερευνητικά με τα σεισμικά, καταλήγει να εντοπίσουν κάποιο πιθανό κοίτασμα, μόνο το 10%, και από το 10% μόνο το 10% αυτού καταλήγει κάποτε να γίνει παραγωγικό πηγάδι. Φανταστείτε τι δουλειά θέλει. Γι' αυτό δεν το αποκάλεσα δουλειά και το αποκάλεσα ταλαιπωρία και εξοδοφόρα ταλαιπωρία. Το τρίτο στάδιο, αφού η διερευνητική τρύπα πήγε καλά, η εξόρυξη απέδειξε ότι υπάρχουν τα στοιχεία που θέλουμε, τότε θα πάμε στην κανονική πλέον διάτρηση, να φτιάξουμε εκείνο τον περίφημο πύργο που θα έχετε δει και να ξεκινήσουμε την γεώτρηση με το τρυπάνι. Δεν θέλω να σας φάω πολύ από το χρόνο γύρω από την εξόρυξη, αλλά θα θέλω να σας πω ότι πριν φτάσουμε στην διερευνητική κιόλας, και αυτό θα το επισημαίνω πολλές φορές για να καταλάβετε τους χρόνους που απαιτούνται. Πριν φτάσουμε στην διερευνητική εξόρυξη, είναι άλλα περίπου 9 με 10 στάδια νωρίτερα να κάνουμε, εμείς που λεγόμεθα όσοι ασχολούμεθα με την εξόρυξη, επιστήμονες, ναυτικοί, μηχανήματα, λογισμικά, βιβλιογραφίες, ιστορικές αναλύσεις, γεωλογικές έρευνες, θυγματοληψίες. Μόλις θα φτάσουμε στις άδειες, είναι η ταλαιπωρία η μεγάλη. Μπορώ και μόνο να σας απαριθμίσω τις ενέργειες πριν φτάσουμε στη διερευνητική. Όχι στην τελική, δεν βρήκαμε ακόμα πετρέλαιο, στη διερευνητική. Έρευνα και αναζήτηση, που στην ουσία καλύπτει μεγάλη περιοχή, μπορούμε να ψάχνουμε δηλαδή
100 επί 100 επί 100 χιλιόμετρα τετραγωνικών. Επιτραπέζιες μελέτες, που σημαίνει μαζεύονται κομπιούτερ μπροστά, παίρνουν εκείνα τα πράγματα, τα σήματα και τις εγγραφές και τα δείγματα από εκείνο το καράβι που πήγαινε και έφερνε πέρα με τα καλώδια και πήρε αυτά τα πράγματα. Τα αναλύουν. Μοντελοποιήσεις, βιβλιογραφίες, γεωλογική χαρτογράφηση, γεωχημικές έρευνες, γενική δειγματοληψία, γεωφυσικές έρευνες. Εδώ πάμε πλέον στα πλέον επιστημονικά. Μέχρι εκεί είναι, δεν είναι. Μόλις φτάνουμε κιόλας σε αυτό που λέγεται γεωφυσικές έρευνες, θα χρησιμοποιήσουμε και πιο εξελιγμένα μέσα, όπως είναι τα βαθύμετρα, τα ακουστικά βαθύμετρα, ένα ακουστικό εργαλείο, το SWAT βαθύμετρο, που είναι το πιο καλύτερο στις δουλειές αυτές. Θα κάνουμε σεισμικές έρευνες, θα κάνουμε έρευνες βαρύτητας, θα πετάξουμε αεροπλάνο να δούμε κατά πόσο η βαρύτητα το έλκει, γιατί έχει διαφορετική βαρύτητα άμα έχει το πετρέλαιο μέσα, ή θα χρησιμοποιήσουμε και τον ηλεκτρισμό ακόμα, γιατί όταν υπάρχει πετρέλαιο είναι καλύτερος αγωγός θερμότητος. Ακούστε λεπτομέρειες. Πάμε στην εξερεύνηση, περιβαλλοντικές εκτιμήσεις, εδώ, άντε να τελειώσεις, επιφανειακή έρευνα και μετά έχουμε και την υπόγεια δραστηριότητα. Δηλαδή, πού θα τα κουμπίσουμε ακόμα εκείνο το δοκιμαστικό, το τρυπάνι, το δοκιμαστικό. Θα κάτσει, μη μας πέσει, μη. Και τελικά φτάσαμε στην προδιάτρηση. 9 στάδια πριν φτάσουμε στην προδιάτρηση. Γι' αυτό ακούτε καμιά φορά, μα ακόμα ψάχνουνε. Και βέβαια ψάχνουνε. Από την ώρα που θα πάρθει η απόφαση να ψάξουμε, που και αυτή η απόφαση για να πάρθει έχουν γίνει άλλες παρατηρήσεις νωρίτερα, από τις ιστορίες των παππούδων μέχρι την βιβλιογραφία, πέρανε και 3 και 4 και 5 χρόνια και φτάσαμε στην προδιάτρηση. Και θα μου πείτε, έλα μωρέ, ένα τρυπάνι είναι, θα του ρίξουμε μία να δούμε, θα υπάρχει, δεν υπάρχει, να τελειώνουμε. Αυτό το τρυπάνι μπορεί να κάνει από 10 εκατομμύρια δολάρια αν είναι στη στεριά. Το τρυπάνι πάντα μιλάω, δηλαδή η προδιάτρηση, έως 100 εκατομμύρια αν είναι στη θάλασσα. Φανταστείτε τα νούμερα. Και αφού κάνουμε την προδιάτρηση, πάμε στην εκτίμηση της ανακάλυψης. Τι βρήκε η προδιάτρηση? Βρήκε τίποτα? Βρήκε ικανό? Αξίζει τον κόπο? Και αν αξίζει αυτό, μήπως πρέπει να ψάξουμε και δίπλα έτσι ώστε να τα ενώσουμε, να κάνουμε οικονομία κλίμακος? Μια ερώτηση. Όταν βγαίνει στα ΜΜΕ και λέει ότι το Ιράν βρήκε ένα πετρελαϊκό πεδίο με εκτιμόμενα αποθέματα τόσα εκατομμύρια. Έχει προηγηθεί όλη αυτή η διαδικασία. Όλη αυτή η διαδικασία, και για να φτάσει στην έκφραση εκτιμόμενα, έχει κάνει πάρα πολλή δουλειά μετά από την προδιάτρηση. Δηλαδή, έχει κάνει μεγάλη δουλειά γύρω από τη γειτονιά της προδιάτρησης. Εκείνο που έχει σημασία όταν φτάνουμε στο σημείο της προδιάτρησης είναι, εντάξει, βρήκαμε ότι εδώ είναι, αλλά για φανταστείτε ότι εδώ έχουμε τη λεκάνη πετρελαίου όσο είναι και η αιθουσά μας, και εδώ το ίδιο πετρέλαιο έχει, και εκεί κάτω που είναι ο Νίκος πάλι το ίδιο πετρέλαιο έχει. Αλλά από εδώ μέχρι τον Νίκο μπορεί να είναι από εδώ μέχρι τη Θεσσαλονίκη ή από εδώ μέχρι τη Ρόδο. Φανταστείτε λοιπόν πόσες άλλες δοκιμές πρέπει να κάνουν, μήπως καταφέρουμε και ενώσουμε αυτές τις υπόγειες λεκάνες στα κοιτάσματα για να δημιουργήσουμε μία έξοδο, μία δίωδο της παραγωγής. Αφού φτάσουμε πλέον στη λέξη που λέγεται παραγωγή, χρειάζεται μια πολύ μεγάλη και πολύ μεγάλη άλλη ταλαιπωρία για να εγκαταστήσουμε τις μόνιμες πλατφόρμες, όχι πλέον της προδιάτρησης. Το ξεχνάμε εκείνο, μπράβο, εκείνο μας έκανε τη δουλειά, μας βρήκε ότι υπάρχει πετρέλαιο, μπορεί να μας βρήκε και γειτονικά, τελείωσε το σκοπό του, φύγανε τα 100 εκατομμύρια τα πρώτα και πρέπει τώρα να φτιάξουμε την κανονική εξέδρα της εξόρυξης. Η εξέδρα της εξόρυξης είναι ένα πολύπλοκο, μια βαριά εγκατάσταση, πολυέξοδη, πρέπει να είναι ανθεκτική, πρέπει να έχουν γίνει όλοι οι νωρίτεροι υπολογισμοί και οι προϋποθέσεις των γεωφυσικών χαρακτηριστικών, παλήριες, αν είναι για offshore, παλήριες, ρεύματα, το maximum, ιστορικό, records, να πάμε και 100 και 200 χρόνια πίσω, να βρούμε πόσο ψηλά αντιβάλλουμε, μήπως τυχώς σηκώνεται κανένα κύμα, μήπως έρθει το τσουνάμι, μήπως περάσει ο τυφώνας. Και το έχετε ακούσει. Πραγματικά έχουν συμβεί και καταστροφές στα πηγάδια, στις εξέδρες, και από τυφώνες και από μεγάλες πλημμύρες. Επομένως, φτάσαμε στην εξέδρα. Η εξέδρα μπορεί να πάρει, παιδιά όλοι είμαστε, μέχρι και κάποια δις δολάρια για να φτιαχτεί. Είναι πολύ μεγάλη η δουλειά. Και με την ευκαιρία αυτή, κοιτάξτε μια εξέδρα.
Για φανταστείτε αυτή την εξέδρα. Πρώτα να τη φτιάξουμε έξω σε κάποιο ναυπηγείο και μετά να τη μεταφέρουμε εκεί και μετά να την εγκαταστήσουμε εκεί, έτσι ώστε ακόμα και ο τυφώνας να περάσει, το hurricane, τα 120 μίλια, τα 200 που έχουμε δει κάποτε, τα 180 στη Βόρεια Θάλασσα μίλια την ώρα, να αντέξει. Γιατί είναι κόσμος επάνω. Κόσμος, επιστήμονες, απλοί εργάτες, καπεταναίοι, μηχανικοί, δεν είναι αστεία. Μπορεί να ακούσετε πλατφόρμες από 20 έως 120 ανθρώπους επάνω. Άνθρωποι που μένουν εκεί εβδομάδες, που έχουν οικογένειες. Άρα φανταστείτε πόσο προσεκτικοί πρέπει να είμαστε όταν φτάνουμε στο θέμα της εγκατάστασης της πλατφόρμας. Επομένως καταλάβατε για το χρόνο που απαιτείται, καταλάβατε τι βασικά πρώτα είναι το πετρέλαιο, ο χρόνος που απαιτείται να κάνουμε την προεργασία και μετά πώς φτάνουμε στην πλατφόρμα, που μια τέτοια πλατφόρμα, μακάρι να μην είναι στη θάλασσα, να είναι στη στεριά, οπωσδήποτε κοστίζει το 1/10. Δηλαδή αν αυτή η πλατφόρμα θα πάει, ξέρω εγώ, να ετοιμαστεί 2, 3, 4 δις, 5 δις, δεν ξέρω πόσο μπορεί να φτάσει, στη στεριά θα φτάσει πολύ λιγότερο για να εγκατασταθεί και να ξεκινήσει να δουλεύει. Και αφού δουλέψει η πλατφόρμα, μετά ξεκινάει το τι θα το κάνουμε εκείνο το πράγμα που βγάζουμε από κάτω και λέγεται μαύρος χρυσός, που δεν είναι πάντα μαύρος. Θα πρέπει να φτιάξουμε ένα άλλο δίκτυο σωληνώσεων, αγωγών, ενδιάμεσων σταθμών, ώστε να στείλουμε το πετρέλαιο στους αποθηκευτικούς χώρους, να το πω απλά, στα storage tank. Και εκεί θα γίνει το πρώτο treatment, η πρώτη επεξεργασία του, που στην ουσία είναι το disgasification, να του διώξουμε τα πάρα πολλά γκάζια που είναι άγριο όπως φεύγει κάτω από τη γη ή κάτω από τη θάλασσα και να του διώξουμε όσο γίνεται τα πολλά κατάλοιπα και το πολύ νερό. Πριν τελειώσω με την εξόρυξη και την πλατφόρμα, θα θέλω να σας πω ότι ακόμα και αν το βρούμε το κοίτασμα, ακόμα και αν όλα πάνε καλά, στην καλύτερη να καταφέρουμε να πάρουμε το 65%, άντε 70% των κοιτασμάτων. Όσο και αν έχω ψάξει και αν έχω ρωτήσει, δεν έχω βρει κοίτασμα να φτάσει το 80% τράβηγμα. Να πάμε να το τραβήξουμε όλα, να το αδειάσουμε που λέμε. Δεν έχω ακούσει ποτέ ότι κοίτασμα έχει αδειάσει. Αυτά είχα να σας πω με την εξόρυξη και με το πετρέλαιο. Και πάμε τώρα πλέον που το φέραμε στο storage tank, το φέραμε στους αποθηκευτικούς χώρους και κάτι θα πρέπει να το κάνουμε. Το πετρέλαιο όπως είναι μπορεί να καεί, κάποτε δοκιμάστηκε στην εποχή, στις αρχές του 1930, δοκιμάστηκε να καεί και έτσι όπως είναι. Επειδή έπαιρνε πόθια, επειδή είχαν σκοτωθεί πολλοί άνθρωποι, επειδή είχαν γίνει πολλές εξέλιξεις, όλοι καταλαβαίνανε την ενέργεια που είχε και τη θερμότητα που παρήγαγε και μερικοί δοκιμάσαν να το κάψουν και έτσι όπως ήταν, ακόμα και σε πλοία. Ήταν αποτυχία, έγιναν μεγάλα ατυχήματα και αμέσως καταλάβαμε ότι ως είναι ο μαύρος χρυσός από εκεί κάτω, δεν γίνεται να χρησιμοποιηθεί. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο για να το χρησιμοποιήσουμε. Ποιο είναι? Το δηληστήριο. Η ραφιναρία, στην απλή γλώσσα μας, refinery στα αγγλικά, πέστε το όπως θέλετε. Εδώ πρόκειται για μια άλλη πάλι μεγάλη τεράστια εγκατάσταση, η οποία και αυτή είναι εξοδοφόρα, είναι εκτεταμένη, θέλει μεγάλους χώρους, ένα configuration από σωληνώσεις, αντλίες, χώρους, πιέσεις, μανόμετρα, εξειδικευμένους ανθρώπους κτλ. Και έτσι έχετε πάρει μια ιδέα τουλάχιστον όπως πηγαίνετε κάτω στην Κόρινθο που έχουμε 2-3 δηληστήρια εμείς εκεί. Φανταστείτε τα μεγάλα δηληστήρια τώρα που είναι κάτω το μεγαλύτερο που είναι στην Ινδία, το Τζαμναγκάρ, που νομίζω όταν πήγα με αυτοκίνητο από την μια να μπω και να βγω στην άλλη άκρη πρέπει να ήταν γύρω στα 45 λεπτά. Το Τζαμναγκάρ, το μεγαλύτερο δηληστήριο στον κόσμο. 1.240.000 βαρέλια την ημέρα, 1 εκατομμύριο δηλαδή, 1.240.000 την ημέρα διήλυση. Όταν τα μεγάλα δηληστήρια Ευρώπης και Αμερικής είμαστε στα 500, 560, 540, μπορεί να είναι και ένα γύρω στα 620 το Port Arthur. Τι κάνει το δηληστήριο τώρα? Το δηληστήριο κάνει βασικά 3 βασικές δουλειές. Κάνει διαχωρισμό, μετατροπή και κατεργασία κανού του μαύρου χρυσού, του crude oil, εκείνου του αργού πετρελαίου που βγάλαμε. Το φέρουμε στο δηληστήριο και κάνει αυτές τις 3 δουλειές που λέγεται διαχωρισμός, μετατροπή, κατεργασία. Ποιος είναι ο διαχωρισμός? Διαχωρισμός
είναι η πιο γρήγορη δουλειά που μπορεί να κάνει το δηληστήριο και δεν χρειάζεται πολύ σοφία σε αυτή τη φάση. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι αν ζεστάνουμε οτιδήποτε, αρχίζει και βγάζει επάνω υδρατμούς. Το ίδιο θα πάθει και το πετρέλαιο. Αν το ζεστάνουμε, θα αρχίσει να βγάζει πράγματα. Αέριες. Γιατί τι είναι το πετρέλαιο, τι είπαμε, υδρογονάνθρακες. Τι υδρογονάνθρακες, αέριοι υδρογονάνθρακες. Αυτό είναι το πετρέλαιο. Αέριοι υδρογονάνθρακες. Άρα, άμα από κάτω αρχίζουμε και το ζεσταίνουμε, νοητά σας το λέω, πάνω θα αρχίσει να βγάζουν υδρατμούς. Δεν είναι υδρατμοί, είναι υδρογονατμοί. Αυτούς, αν καταφέρουμε και τους πάμε σε έναν άλλο χώρο και τους ψήξουμε, εκεί θα παραγάγουμε προϊόντα. Και ποια είναι αυτά? Τα παράγωγα του πετρελαίου. Τα είπα απλά, αλλά σε μια φωτογραφία που θα μας δείξει τώρα εδώ, αυτό νοητά που σας έλεγα ότι το ζεσταίνουμε, σας το είπα απλά και χωριάτικα, και από εκεί αρχίζουν και ανεβαίνουν οι υδρατμοί. Και θα δείτε ψηλά θα βγουν τα καλύτερα προϊόντα, τα πιο ευγενή. Μετά, στη μέση περίπου, θα βγουν τα μεσαία αποστάγματα. Και κάτω θα βγουν τα χαμηλά, τα residual, τα εναπομείναντα, τα οποία θα είναι συνήθως η άσφαλτος, το fuel oil, θα το πούμε αυτά ποια θα είναι. Αυτή τη δουλειά χοντρά, χωρίς να σας κουράζω, κάνει το δηληστήριο. Αλλά για να το κάνει αυτό το πράγμα, χρειάζονται ατελείωτα δίκτυα σωληνώσεων, ατελείωτα δίκτυα νερού, ψήξεως, αποθηκευτικών χώρων, separations, αυτό να πάει εκεί, αυτό να πάει αλλού και πάει λέγοντας. Γι' αυτό είπα ότι το δηληστήριο είναι μια πολύ μεγάλη εγκατάσταση, αυτό το λέγαμε βαριά βιομηχανία και οπωσδήποτε πολύ εξοδοφόρα κι αυτή. Ποια είναι τα προϊόντα που θα πάρουμε τώρα? Του βάλαμε τη φωτιά. Βλέπουμε αυτό το ωραίο σχήμα που έχουν κάνει οι φίλοι μας. Το πρώτο που θα βγει θα είναι το υγραέριο, το LPG, με λίγα λόγια το πετρογκάζ, μετά η ναύθα, μετά η κεροζίνη που πάει κατά κανόνα στα αεροχόμενα, στα αεροπλάνα, μετά το ντίζελ που όλοι γνωρίζουμε τι είναι ντίζελ και στα πλοία και στη στεριά. Μετά θα πάμε στα λιπαντικά έλαια, μετά στο κερί της παραφίνης και καταλήγουμε με την άσφαλτο και την πίσα. Μένει και ακόμα λίγο που λέγεται πετρελαϊκός οπτάνθρακας, δηλαδή θα μπορούσαμε να το βάλουμε στη σόμπα και να το κάψουμε ένα πράγμα, ένα κατάλοιπο, σαν ντούβουλα τα φτιάχνουν και το χρησιμοποιούν σαν πρώτη ύλη. Και τελευταίο το θιάφι. Ακόμα και θιάφι δηλαδή μπορεί να πάρουν το πετρέλαιο. Γι' αυτό είπα ότι χρειάζονται μεγάλοι χώροι στα δηληστήρια. Θυμάμαι στο Corpus Christi που έχω δει ένα μεγάλο δηληστήριο, τα βουνά του θιαφιού που έβλεπα ήταν τεράστια. Φανταστείτε λοιπόν το τελευταίο, το μπίτι κατάλοιπο, το κάτω και από την άσφαλτο, πόσο μεγάλη ποσότητα ήταν. Και ξέρετε πόσο χρήσιμο είναι το θιάφι στις αγροτικές μας δουλειές και τα λοιπάσματά μας. Τα επάνω λέγονται οι ελαφροί υδρογονάνθρακες. Τα μεσαία, εκεί περίπου στο ντίζελ, είναι τα μεσαία αποστάγματα. Και κάτω είναι εκείνα που δεν τους δίνουμε και πολύ αξία. Τα κατάλοιπα. Αυτά γίνονται με την πρώτη και εύκολη, όπως σας είπα στην αρχή, διήλυση. Μέχρι το θα μπορούσαμε να το κάνουμε όλοι. Από εδώ και μετά, γιατί σας είπα το δηληστήριο δεν κάνει μόνο διήλυση, κάνει επεξεργασία και κατεργασία, άρα κάνει διαχωρισμό, κάνει πολλή δουλειά. Μπορούμε με την τεχνολογία και με την πάροδο το χρόνο να σπάσουμε ακόμα περισσότερο τα μεσαία και τα κατώτερα προϊόντα της διήλυσης για να παραγάγουμε ακόμα καλύτερα εξευγενισμένα προϊόντα. Θα θυμόσαστε ότι το κυνήγι ενός δηληστηρίου είναι να παραγάγει όσο γίνεται περισσότερο βενζίνη. Εκείνη είναι το καλό προϊόν. Το να παραγάγει μαζούτ, βλέπετε το δικό μας, δηλαδή το fuel oil της θάλασσας, δεν τον πολυκαίει, δεν είναι ακριβό, είναι το πιο φθηνό. Όταν τελειώσει αυτή η ιστορία με τη διήλυση και αφού κάνει την διαχωρισμό, την κατεργασία, το ξεκαθάρισμα των προϊόντων, το ίδιο το δηληστήριο κάνει και τη λεγόμενη τελευταία δουλειά του, την κατεργασία. Εκεί είναι που λέμε βάζει τις τελευταίες πινελιές και φτιάχνει το καλό το ντίζελ, αυτό που σας λένε 10 λεπτά παραπάνω αλλά είναι σε προσφορά. Το καλό πώς είναι το γκάζο, τη βενζίνη που σας λέει είναι 100. Αυτά
Δίνουν δουλειά σε πολύ κόσμο, ένα δηληστήριο απασχολεί πολύ κόσμο, υπάρχει τεχνογνωσία και παράλληλα δημιουργεί πάρα πολύ μεγάλο κύκλο εργασιών. Το καράβι που θα μας φέρει εκείνο που βρήκαμε στη θάλασσα, μακριά, να το φέρει στο δηληστήριο, να το ξεφορτώσει. Άρα θα πρέπει να υπάρχει καράβι, ρημουλκά, τζέτιδες και πάει λέγοντας. Μετά θα υπάρχει η προβλήτα, να ξεφορτώσουμε, να πάει στο storage tank, να το συντηρήσουμε. Και μετά, καταλαβαίνετε. Και όταν φτιάξαμε τα προϊόντα, τη βενζίνη, τη ναύτα, την κεροζίνη, ακόμα και το μαζούτ, πρέπει να το πουλήσουμε, να κάνουμε χρήματα. Άρα αρχίζει ένας άλλος κύκλος εργασιών. Θα έρθει το καράβι και θα εξαγάγουμε βενζίνη στα MR, στα LR τα καράβια, στα μικρότερα, τα προντακτάδικα που έχετε ακούσει στις γενικές λέξεις. Θα πουλήσουμε τη βενζίνη και πάει λέγοντας. Και έτσι θα κάνουμε τα χρήματα. Γι' αυτό λέω ότι είναι τυχερές οι χώρες οι οποίες κατάφεραν έγκαιρα να φτιάξουν δηληστήρια, να επενδύσουν στα δηληστήρια είτε με ιδιωτικούς πόρους είτε με κρατικούς πόρους και να καταφέρουν να έχουν αυτόν τον κύκλο εργασιών. Βλέπετε Ολλανδία με λίγα λόγια, έτσι. Κανείς δεν κατάλαβε ποτέ γιατί έπρεπε να γίνει το Europort, το μεγαλύτερο λιμάνι στην Ευρώπη. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Οι χώρες οι οποίες είναι μεγάλη παραγωγή, δεν συνεπάγεται απαραίτητο ότι έχουν και δηληστήρια. Όχι. Και αυτό έχει και μάλλον θα λέγα, θα προεκτείνω λίγο Γιάννη την ερώτησή σου, το ότι ο παραγωγός, επειδή το ακούμε πάντοτε, είναι ταυτόχρονα και πλούσια χώρα ή ο παραγωγός γιατί δεν έχει δηληστήριο, γιατί είναι βλάκας και πάει και πουλάει το μαύρο χρυσό έτσι. Είπαμε τον καφέ χρυσό ή τον πράσινο. Δεν είναι πάντοτε έτσι, παρότι τελευταία τίνει επιτέλους να γίνει έτσι, αλλά δεν το καταλάβανε οι χώρες, το παραγάγανε. Έγιναν λόγω των συγκυριών που θα σας εξηγήσω αργότερα. Για να φτιάξει ένα δηληστήριο, είπαμε, θέλει χρήματα, θέλει χώρους, θέλει υποδομές, θέλει τεχνογνωσία, θέλει κεφάλαια. Δεν βρίσκονται εύκολα, δεν επενδύονται εύκολα. Και μια φτωχή χώρα, παρένθεσης, οι περισσότερες χώρες πετρελαίου δεν είναι πλούσιες, παραγωγής πετρελαίου δεν είναι πλούσιος. Μην μιλάμε μόνο για τη Σαουδική Αραβία, για τα Εμιράτα, για το Κουβέιτ. Υπάρχουν και άλλες χώρες. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι πλούσια η Νιγηρία, είτε το Σουδάν, ούτε η Αγγόλα, ούτε η Βενεζουέλα, οι φουκαράδες και άλλοι πολλοί. Δεν χρειάζεται να τους απαριθμίσουμε. Επομένως, είναι ένα αυτό το θέμα. Και το άλλο θέμα είναι ότι εκείνοι που παρήγαγαν το πετρέλαιο δελεάζονται στην αρχή με την αξία του και πάνε και κάνουν μακρόχρονα συμβόλαια πώλησης του πετρελαίου, της πρώτης ύλης, του crude, με αποτέλεσμα να έρχονται οι πετρελοειδείς είτε άλλες κρατικές εταιρείες να το παίρνουν και να φέρουν να κάνουν τη διήλυση στη χώρα τους. Είναι διπλό. Δεν μπορώ να κατηγορήσω ούτε τη μία πλευρά ούτε την άλλη. Δεν είναι όμως εύκολο. Είπα όμως στο Γιάννη, προέκτηνα λίγο την ερώτησή του στο ότι γιατί το κάνουν τελευταία. Ναι, τελευταία υπάρχει μια τάση να γίνονται τα δηληστήρια δίπλα στην παραγωγή. Και γίνονται δίπλα στην παραγωγή για δύο λόγους. Λόγος ένας, διότι τα δηληστήρια φεύγουν ή δηληστήρια δεν φτιάχνονται πλέον στον αναπτυγμένο κόσμο. Φεύγουν ή δεν φτιάχνονται. Είναι τέτοιοι οι παραβαλλοντικοί κανονισμοί που αν όλοι μαζευτούμε και βάλουμε τα λεφτά και φτιάξουμε ένα κεφάλαιο 50 δις, εμείς δηληστήριο δεν θα κάνουμε ποτέ. Και τον καλύτερο δικηγόρο να έχουμε εδώ πέρα, κανένα συνάδελφο. Τίποτα. Δεν τα καταφέρουμε. Είναι πολύ αυστηροί οι περιβαλλοντικοί κανονισμοί σήμερα για να φτιάξεις δηληστήριο. Γι' αυτό φώναζα πολύ ώρα και μου λέτε θέλει χώρους. Πού οι χώροι όμως? Τι, να πάω να φτιάξω στη μέση, ξέρω εγώ, ενός ερημικού μέρους τύπου στην έρημο? Πού? Πρέπει να είμαι κάπου που να έρχεται ένα καράβι να το παίρνει το πετρέλαιο. Να μην ξεκινάω με σωλήνες να το πηγαίνω κάτω, χιλιόμετρα μακριά, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Άρα, κατά κανόνα τα δηληστήρια, γι' αυτό τα βλέπετε, όλοι σας, είναι δίπλα είτε σε θάλασσα είτε σε ποτάμια, είτε σε λίμνες, είτε σε μεγάλες κλειστές λίμνες. Βλέπε Μαύρη Θάλασσα. Πού είναι του Μισσιπί τα δηληστήρια, πού είναι του Ρότερνταμ, πού είναι στη Μαρσέιλ, στη Μασσαλία, στο Φως, Λαβερά. Είναι δίπλα στις θάλασσες για την ευκολία να πάρει το προϊόν, να πουλήσει το παράγωγο. Διαφορετικά
Κάτι που το έχουν κάνει βέβαια οι Αμερικάνοι, γιατί έχουν λίγο έτσι, μια θεωρία με τα pipelines. Μόνο οι Αμερικάνοι έχουν καταφέρει να φτιάξουν δηληστήρια στο κέντρο τους. Ντακότα, Κολοράντο, Μέμφις. Φτιάχνουν δηληστήριο και έχουν δίκτυο σωληνώσεων να το πηγαίνει. Το πετρέλαιο, να παίρνει το πετρέλαιο και να δίνει το παράγωγο. Βέβαια, το particularity με την Αμερική είναι ότι αυτό το είχαν από γενεσιμιού τους οι Αμερικοί. Η Αμερική ακόμα έχει το Colonial Pipeline, όταν πρωτοπήγανε οι Ιρλανδοί που φύγανε και πέρασαν να φτιάξαν και φτιάξανε σωλήνες. Μπράβο τους, είχαν αυτή την ιδέα. Ποιος έπειτα να χανίσει η χώρα. Λείπουν να τους ρωτήσουμε. Αλλά είναι η μόνη χώρα που έχει φτιάξει εκτεταμένο, παρένθεση, το πλέον εκτεταμένο, 320.000 χιλιόμετρα pipelines έχει η Αμερική. Η μόνη χώρα. Οι αναπτυγμένες χώρες, βλέπετε, ξέρω εγώ, την Ευρώπη, την Αμερική, πώς το πούμε, το δυτικό κόσμο, ας το πούμε έτσι γενικά, το δυτικό κόσμο. Τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 40 χρόνια, έχουμε φύγει πλέον από την παραγωγή. Είμαστε είτε κοινωνίες του service, πέραν του ότι είμαστε καταναλωτές, καμιά φορά καταναλωτές του κερατά. Έτσι, έχουμε φύγει από την παραγωγή και έχουμε πάει στο service και στην κατανάλωση και θα έλεγα στις άλλες υπηρεσίες οι οποίες δεν απαιτούν τη βαριά υποδομή, τη βαριά βιομηχανία. Άρα τι θέλουμε εμείς? Θέλουμε το τελικό προϊόν. Είτε είναι το δηληστήριο στο Ρότερνταμ για όσο καιρό θα είναι μέχρι να γίνει biofuel, είτε αντί να μου το δίνει το δηληστήριο του Ρότερνταμ τη βενζίνη, μου το φέρνεις από τον Τακόντε της Νιγηρίας, I'm okay again. Εντάξει είμαι. Φέρε μου τη βενζίνη. Πούλησέ μου βενζίνη. Γιατί ούτως ή άλλως, άμα μου τη φέρεις έτοιμη, εντάξει θα μου βάλεις επάνω και τα μεταφορικά και την ασφάλεια, ναι, μπράβο. Μα και για το άλλο περίπου έτσι γίνεται. Έρχεται το crude oil επάνω και εκείνο ασφαλίζεται και εκείνο πληρώνει μεταφορικά και εκείνο εκφορτώνεται και έχουμε και το δηληστήριο. Επομένως δεν πρόκειται να γίνει κάτι τρομακτικό. Εκείνο όμως που θα ωφελήσει πραγματικά είναι τις τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή Νιγηρία, Ανγκόλα, θα πάνε πολύ καλύτερα. Γιατί όμως πάλι θα συμπληρώσω και στο Γιάννη και στο Νίκο, γιατί τα δηληστήρια πάνε προς αυτές τις χώρες? Διότι εκεί πλέον συμβαίνουν πάλι δύο πράγματα. Ένα, είναι πιο ελαστική η περιβαλλοντική νόμη, οι απαιτήσεις, δεν μιλάει πολύ η τοπική κοινωνία ή με την αμοιβή που δίνουν στην τοπική κοινωνία δεν ξεσηκώνεται. Και το δεύτερο είναι ότι γίνονται μεγάλες επενδύσεις από εξωχώριες εταιρείες. Δηλαδή, η ExxonMobil για παράδειγμα σήμερα ελέγχει τη Γουιάννα. Η Γουιάννα μέχρι προχθές δεν παρήγαγε πετρέλαιο. Και σήμερα η ExxonMobil, το exploration της ExxonMobil ελέγχει όλη τη Γουιάννα. Που είναι και στη Βραζιλία, ξέρετε, λίγο πάνω εκεί στη Νότια Αμερική. Που δεν την ήξερε μέχρι προχθές σε εισαγωγικά ούτε η μητέρα της. Τώρα, το φτιάξαμε και το παράγωγο του πετρελαίου. Γιατί είναι σημαντικό, ρε παιδιά, το παράγωγο του πετρελαίου? Γιατί τώρα τόσο πολύ έτσι συζητάμε για το πετρέλαιο και το μαύρο χρυσό? Γιατί το ονομάσαμε χρυσό? Από εδώ και πέρα αρχίζει και γίνεται χρυσός. Γίνεται χρυσός διότι είναι καύσιμο. Και θα ήθελα να δείτε τι έχω γράψει για τον όρο καύσιμο. Καύσιμο λέγονται οι ουσίες που ενωνούμενες με το οξυγόνο παράγουν θερμότητα. Το έγραψα όσο γίνεται πιο απλά. Παράγουν θερμότητα. Ή στα επιστημονικά, αυτό το λέει ο κύριος Γκούμας, εξώθερμη αντίδραση. Αυτό είναι όλο. Τι γίνεται όμως? Τι σημαίνει εξώθερμη αντίδραση? Έχουμε θερμότητα. Τι είναι η θερμότητα? Θα τη χρησιμοποιήσουμε ως μέσο ενέργειας, ως μέσο κίνησης. Η θερμότητα, οπουδήποτε και με όποιο τρόπο την παράγουμε, είναι ενέργεια. Ακόμα και ο τροχός που κόβεται καίει. Ζεσταίνει και το καίει. Μην νομίζετε ότι το καίει με κανένα άλλο τρόπο, με τη θερμότητα το καίει. Αυτό είναι όλο και όλο. Αυτό είναι το καύσιμο. Βέβαια ήρθαν οι επιστήμονες μετά, κάπου εκεί πέρα το 40 και έγινε και το πυρηνικό καύσιμο και βάλανε μέσα με την πυρηνική φυσική και την πυρηνική τεχνολογία. Είπανε ότι θερμότητα μπορούμε να έχουμε και από τις πυρηνικές αντιδράσεις, δηλαδή τις διεργασίες που γίνονται στο ατομικό επίπεδο των μορίων. Ναι, και εγώ λοιπόν πήρα και ξανά έκανα μια καινούρια έτσι, ορολογία. Τι είναι καύσιμο? Καύσιμο λοιπόν είναι εκείνη η ουσία που απελευθερώνει ενέργεια κατά μια συμβατική είναι εκείνη που λέγω εγώ με το οξυγόνο, η πυρηνική αντίδραση. Αυτό είναι. Αυτή είναι η ενέργεια.
Ωραία, και την κάναμε την ενέργεια. Πού είναι η σπουδαιότητά της? Η σπουδαιότητά της έγκυται στο να είναι εκμεταλλεύσιμη. Και πάλι γίνεται τώρα από εκεί πέρα, γίνεται πιο ελκυστικό το θέμα. Ακόμα και όταν την έχουμε την ενέργεια, αν δεν είναι εκμεταλλεύσιμη, να τη φυλάξουμε. Τα παλιά χρόνια είχαμε για ενέργεια το ξύλο, τα προϊόντα του δάσους, τα κτηνοτροφικά προϊόντα, τα ξέρετε, και πάει λέγοντας. Επομένως, με τα χρόνια έχουμε την κατάταξη των καυσίμων, είτε τα φυσικά καύσιμα, είτε τα τεχνικά καύσιμα, και τα φυσικά είναι εκείνοι οι λιθάνθρακες, το ακατέργαστο πετρέλαιο, η ναύτα, είπαμε όσοι το δοκιμάσανε σκοτωθήκανε με το ακατέργαστο, το μεθάνιο. Τα τεχνικά είναι εκείνα που παράγονται από αυτό το πράγμα, εδώ. Και φτάσαμε από το 20 και μετά, κάτι με την εξέλιξη της τεχνολογίας, κάτι με την με τη μαζική παραγωγή των αυτοκινήτων, με τη μαζική στροφή του άνθρωπου στην κίνηση, είτε μέσα από τα αυτοκίνητα, είτε μέσα από τα φορτηγά, είτε το πετρέλαιο σαν υγρό καύσιμο να έχει τη μεγαλύτερη διάδοση από οποιοδήποτε άλλο ορυκτό καύσιμο. Το γιατί το κατάφερε αυτό, θα ήταν μια ωραία ερώτηση να μου την κάνατε, γιατί έχω μια πολύ απλή απάντηση. Διότι το πετρέλαιο στη μια χούφτα του έχει τόσο πολλή ενέργεια που κανένα άλλο μέχρι τώρα ορυκτό ή άλλο καύσιμο έχει. Μέχρι τώρα. Δεν ξέρω τι θα κάνει το υδρογόνο έπειτα το 50 ή η πυρηνική, αλλά σήμερα το πετρέλαιο έχει τη μεγαλύτερη ενέργεια στη μάζα του. Γι' αυτό και έγινε κυρίαρχος. Να το περιερίσουμε λίγο από σαν καύσιμο και να το φέρουμε και λίγο στην ναυτιλία, μια και είμαστε ναυτιλιακός χώρος. Στην ναυτιλία, πραγματικά κάπου εκεί πέρα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο και ίσως μετά το 50 ιδιαίτερα, με την εξέλιξη των μηχανών εσωτερικής καύσεως, το λεγόμενο μαζούτ στην πολύ έτσι λαϊκή έκφραση, το τελευταίο κατάλοιπο εδώ, απέκτησε μεγάλη αξία. Φτιαχτήκανε μηχανές, τελειοποιηθήκανε, βελτιωθήκανε και το μαζούτ έγινε το κύριο καύσιμο μέχρι και σήμερα. Άσχετα εάν φτιάξαμε κανονισμούς και το κάναμε με λιγότερο θιάφι, το κάναμε με specification του ISO. Θυμάμαι από όταν ήμουν μικρός το 1990 κάτι, το 2007, το 2009, το 2017 πρόσφατα. Η δική μου η καπετανία το γραφείο τα ξέρουν καλύτερα πλέον. Και αλλάξαν τα specification, αλλάξαν τα χαρακτηριστικά, έγιναν διάφορα treatment, πλην όμως το ίδιο προϊόν και σήμερα. Ακόμα και σήμερα. Η μόνη μία από τις δυναμικά του αλλαγές, η οποία μας είχε φοβήσει λίγο σαν ναυτιλία, ήταν το 2020 με το θιάφι. Όταν θέλαμε να κατεβάσουμε την περιεκτικότητα σε θιάφι του μαζούτ που έβγαινε από εκεί. Έχουμε αναγάγει την φόρτωση και την ξεφόρτωση, επιτρέψτε μου να πω τη λέξη, σε επιστήμη. Το πώς θα φτάσουμε στο τέρμιναλ, το πώς θα δέσουμε, το πώς ασφαλώς θα σταθεί το καράβι δίπλα στο τέρμιναλ, ώστε ακόμα και αν περάσει εκείνος ο κακός τυφώνας, εκείνη η μεγάλη πλημμύρα του Βόλου, το καράβι το δικό μας δεν θα κουνηθεί, γιατί άμα κουνηθεί θα σπάσει τη σωλήνα, η σωλήνα θα αρχίσει το πετρέλαιο στη θάλασσα, θα κάνουμε ζημιά στο περιβάλλον, θα σκοτωθούν ανθρώποι, μπορεί να πάρει και φωτιά και μπορεί να επηρεάσουμε τη στεριά που άντε να πάρει φωτιά κανένα δηληστήριο. Εκεί θα είμαστε ακόμα, αν θα είμαστε. Η επικινδυνότητα λοιπόν είναι μεγάλη. Ομοίως με εμάς για την ασφάλεια έχει ασχοληθεί αρκετά και η στεριά. Αλλά και τα καράβια τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα θα έλεγα στην μετά 90 εποχή έγιναν πάρα πολύ αυστηρά στην τήρηση προϋποθέσεων κατά την φόρτωση, εκφόρτωση και την μεταφορά του πετρελαίου. Βγήκανε κανόνες, ο περίφημος ISGO θα τον έχετε ακούσει η νεολαία, το International Safety Guide for Oil Tankers and Terminals, είναι ένας μεγάλος οδηγός, το Ευαγγελιό μας, το πώς φορτώνουμε, ξεφορτώνουμε, μεταφέρουμε πετρέλαιο. Μετά την 80 εποχή μπήκε στη ζωή μας το Energas, αυτό κι αν ήταν το miracle, το θαύμα που μας έσωσε. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι το Energas, επιτρέψτε μου να σας πω ότι είναι εκείνο το αέριο, το αδρανές, με μεγάλη περιεκτικότητα αζότου, που πάμε και το βάζουμε στο κενό που λέγαμε της δεξαμενής και δεν επιτρέπει στις αναθυμιάσεις των αερίων υδρογοναθράκων του πετρελαίου να πιάσουν φωτιά, να εκραγούν. Αυτό είναι το Energas.
Για μας, τους ναυτικούς, ήταν το σωτήριο μέσο της ασφαλείας μας, το Inner Gas. Αντίστοιχα μέτρα ασφάλειας έχουν πάρθει και στη στεριά. Μέτρα πυρόσβεσης, μέτρα πρόληψης, έλεγχη πιέσεων, έλεγχη θερμοκρασιών, monitoring από κομπιούτερ, συμπεριφορές συγκεκριμένων φορτίων, έλεγχος πιέσεων. Γίνεται τόσο πολλή δουλειά, τόσο από τη στεριά όσο και από τη θάλασσα, να αποφύγουμε να έχουμε κάποιο ατύχημα. Δεν θα ήθελα να σας πω άλλο για την επικινδυνότητά του, για να μην γίνουμε και πολύ έτσι, δύσκολοι, έτσι, πολύ κακοί. Πώς συνδέονται όλα αυτά, ας πούμε, τώρα με το πλαίσιο των επιθεωρήσεων και από ναυτωτές και από... Ωραία. Πολύ ωραία το είπε ο κ. Γιάννης. Τώρα, και τι ρόλο διαδραματίζει ο ανθρώπινος παράγοντας. Ναι, σαν να μου λέει, καλά, εσύ λες ότι παίρνεις μέτρα, πράγματι τα παίρνουν πάνω στο καράβι. Ή καλά μας είπες ότι και η στεριά είναι καλή, προσέχουν και εκεί. Και το Inner Gas ήταν κάτω από 8% το οξυγόνο. Ποιος όλα τα ελέγχει αυτά? Πώς? Υπήρξε κάπου εκεί πέρα στα τέλη του 80 και στο 90 μια κίνηση από τις πετρελοειδείς εταιρείες, τις λεγόμενες τους Oil Majors, που φτιάξανε τον OCIMF, Oil Companies International Marine Forum, και είπαν οι εγκαταστάσεις μας στη στεριά, όπως σας είπα νωρίτερα, κοστίζουν πάρα πολλά εκατομμύρια, καμιά φορά πολλά δισεκατομμύρια. Δεν μπορώ να τα εμπιστευτώ έτσι εύκολα σε ένα καράβι που έρχεται, που δεν το έχω ξαναδεί, δεν ξέρω τον operator, μπορεί να έχει σημαία ελληνική ή μπορεί να έχει μαλτέζικη, μπορεί να είναι από τη Μαλαισία, το πλήρωμα είναι Έλληνες, και μπορεί να είναι ναυλωμένο είτε από μια εταιρεία που λέγεται Shell, είτε από τα ελληνικά πετρέλαια, είτε από τη Μαλαισιάνικη. Δεν υποτιμώ κανέναν, ούτε υπερτιμώ κανέναν. Αλλά σέβομαι την αγωνία εκείνου, ότι εκείνος δεν ξέρει ποιοτικά το καράβι, το δεξαμενόπλιο που θα έρθει στο τέρμινάλ του, στον τερματικό σταθμό, είτε να παραδώσει το αργό πετρέλαιο, είτε να πάρει να φορτώσει τα παράγωγα, πληρεί τις προδιαγραφές που λέγαμε για τον ISGOT ή από τον κώδικα του Safety Management που αργότερα εφαρμόσαμε στο τέλος του 1990. Έτσι λοιπόν, για να είναι σίγουροι, ήθελαν να έχουν μια προσωπική αντίληψη της κατάστασης του καραβιού. Και πώς το έκαναν αυτό? Εκπώνησαν το SIRE, το Ship Inspection Report, που είναι ένα εργαλείο να επιτρέπει στον πετρελοειδή μέσω του επιθεωρτή του να ανέβει στο πλοίο, να ελέγξει την κατάστασή του, να μιλήσει με το πλήρωμα, να ελέγξει τα πιστοποιητικά του και να δει κατά πόσο τόσο ο κόσμος, τόσο η κατάσταση, όσο και το σύστημα διαχείρισης του καραβιού τον κάνουν να είναι ήσυχος την ώρα που θα πάει να φορτώσεις ή να ξεφορτώσεις από το τερμινάλ του. Αυτό όλο είναι το SIRE. Ship Inspection. Ανεβαίνει λοιπόν είτε κατευθείαν άνθρωπος της πετρελοειδού που λέγεται Shell, ExxonMobil, BP, Equinor, so many οι majors, είναι so many, κάποτε δεν τους λέγαμε λίγους αλλά είναι so many, και είτε με δικούς τους ανθρώπους, που δικούς εννοώ να είναι υπαλληλοί τους, είτε μέσω on contract inspecting companies, στέλνουν ανθρώπους επάνω και επιθεωρούν το πλοίο. Εξακολουθεί και σήμερα να παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η κατάσταση του καραβιού. Ποτέ δεν θα μπορέσετε να δώσετε στον επιθεωρητή την ευκαιρία μιας δεύτερης πρώτης γνώμης, πρώτης αντίληψης. Με το που ανεβαίνει στο καράβι, έχει νιώσει που βρίσκεται. Πάντοτε λοιπόν, όσοι από εδώ σας θα ακολουθήσετε είτε τη θάλασσα είτε το γραφείο, φροντίστε τα καράβια σας όταν θα ανεβαίνει ο επιθεωρητής να δίνουν την πρώτη καλή εντύπωση. Μετράει πολύ. Θα ακολουθήσει η εντύπωση που θα αποκομιθεί με την επιθεώρηση αυτού καθεαυτού των μερών του πλοίου, των πιστοποιητικών του, των εγγράφων του, των διαδικασιών του και η συζήτηση με τον κόσμο. Άφησα το τελευταίο τη συζήτηση με τον κόσμο γιατί
με το ΣΑΙΡΕ 2 που μπαίνει τώρα, παρένθεσης, το πρώτο ΣΑΙΡΕ εφαρμόστηκε το 1993. Πλην όμως και πριν ακόμα, κάπου το 1990, είχαν ξεκινήσει οι πετρελοειδείς από μόνες τους να έχουν την πρακτική και την πολιτική να ελέγχουν τα βαπόρια, αλλά individually. Έλεγε η ELF για λογαριασμό της ELF και η Exxon για λογαριασμό της Exxon. Η BP για το λογαριασμό της. Ποτέ αυτές δεν παντρευόντουσαν ούτε οι πληροφορίες τους, ούτε ανταλλάσσανε γνώμες. Το ΣΑΙΡΕ το 1993 κατάφερε και έφτιαξε μια μεγάλη βάση που ενοποίησε τα records των επιθεωρήσεων. Όλες οι επιθεωρήσεις του καραβιού πέφτουν σε μια μεγάλη database, άσχετα αν την έκανε η BP ή την έκανε η Κουινόρ, άσχετα αν ο επιθεωρητής ήταν ο Γιάννης ή αν ήταν ο Νίκος, μπαίνει το ρεπόρτο μέσα και η επόμενη πετρελοειδή εταιρεία που θα θέλει να αξιολογήσει το καράβι, είτε λέγεται Ελληνικά Πετρέλαια, είτε λέγεται το Malaysia Oil Company, είτε λέγεται η NIOC, η Iranian, είτε η Aramco που είναι η Σαουδική Αραβία, έχει το δικαίωμα και την άνεση με τους κωδικούς της να μπει μέσα και να δει. Επιθεωρήθηκε πριν 15 μέρες στο Ρότερνταμ και εκείνο δεν ήταν καλό, εκείνο ήταν καλό, εκείνο δεν ήταν καλό, εκείνο δεν μου κάνει. Εκείνο ήταν καλό ή κακό, μου κάνει. Υπάρχει track record δηλαδή για πλοίο, όχι για εταιρεία. Δηλαδή δεν υπάρχουν συσσωρευμένα με τα δεδομένα για την εταιρεία που διαχειρίζεται τα πλοία. Αυτό θα γίνει αργότερα με το TMSA. Είμαστε ακόμα στο ΣΑΙΡΕ. Το ΣΑΙΡΕ επικεντρώνεται μόνο στο καράβι. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στην εταιρεία. Ήταν η αγωνία των πετρελοειδών να έχουν καράβια στη συνεργασία τους, όπως είπαμε, όταν είναι δίπλα στο τερμινάλ τους ή όταν φορτώνουν, εξεφορτώνουν, που να τους εμπνέουν εμπιστοσύνη. Όπως είχε πει κάποτε ένας επιθεωρητής της Exxon, ξέρεις τι θέλω ρε παιδάκι μου, έλεγε εμένα όταν ήμουν νεαρός και προσπαθούσαμε τώρα ένα παλιό βαπόρι τέλος πάντων στο 95, ξέρω κάπου στον Περσικό, και προσπαθούσα το βαπόρι, δεν ήταν και το καλύτερο του κόσμου. Αλλά λέει, για να το δεχτώ πρέπει να πιστώ ότι θα φορτώσεις καλά στην Αστανούρα, δεν θα πάθεις τίποτα μέχρι να πας στο Loop. Το Loop είναι στην Αμερική έξω από το Galveston και θα ξεφορτώσεις το Loop με ασφάλεια. Αν πάθεις τίποτα με το Loop δεν με ενδιαφέρει. Ακούστε το πόσο ψυχρό. Αυτό τον ενδιέφερε. Να φορτώσω, να μεταφέρω και να εκφορτώσω το φορτίο του με ασφάλεια. Αυτό ήταν ο σκοπός του ΣΑΙΡΕ. Το επεκτάθηκε, το ότι εμπλουτίστηκε, το ότι μετά μπήκαν και άλλα πράγματα. Ναι, έτσι γίνεται πάντοτε με όλα τα εργαλεία. Η επιθεώρηση του πλοίου, να μην χρησιμοποιώ συλλά και τη λέξη ΣΑΙΡΕ. Και επειδή έγινε τόσο σημαντικό, αναμορφώθηκε κανένα 2 φορές και τώρα, κοντός ψαλμός αλληλούια, μπαίνει σε εφαρμογή μια μεγάλη του αλλαγή, η οποία λέγεται ΣΑΙΡΕ 2, που κάνει την επιθεώρηση πιο αξιόπιστη, πιο ευέλικτη, πιο ακριβή, έχει νέα δομή, έχει διαφορετικές αρχές και σκοπό έχει, τα έχω γραμμένα για να σας τα πω έτσι να τα θυμάστε, ενισχυμένη διαφάνεια στην επιθεώρηση, ουσιαστική βελτίωση και προστασία της επιθεώρησης, αυτό που λέμε πράγματι έτσι είναι, αποδοτικότερη γιατί μπαίνει και η τεχνολογία, μπαίνει μέσα η φωτογραφία, μπαίνει μέσα το GPS, πόσα βήματα έχει κάνει ο επιθεωρητής επάνω στο καράβι, ποιοτικότερη επιθεώρηση γιατί είπαμε στηρίζεται πλέον και στην τεχνολογία αλλά και σε μεγαλύτερη γνώση και εξειδικευμένη γνώση του επιθεωρητή, επικέντρωση στον προσδιορισμό και την πρόσληψη των κινδύνων, όχι μόνο να είναι καλό το καράβι, ωραία βαμμένο και να δουλεύει, μου εμπνέει το σύστημα που είδα και ο κόσμος που κουβέντιασα εμπιστοσύνη ότι μπορούν να διαχειριστούν κινδύνους, μπορούν να διαχειριστούν μια κατάσταση κακή. Ακόμα και αυτό. Είναι και άλλα πολλά για να μην σκοράσω, για να τα θυμάστε κιόλας όταν θα τα πω. Έτσι, με μια κουβέντα, η διαφορά του ΣΑΙΡΕ 1 με το 2, 30 χρόνια μετά. Είναι μία και σημαντική και ευχαριστώ που μου το λες. Θα πρέπει να το πούμε. Ναι. Εστιάζει στον άνθρωπο. Το ΣΑΙΡΕ 2 εστιάζει πάρα πολύ στον άνθρωπο. Και γιατί θα μου πείτε προέκυψε η ανάγκη για τον άνθρωπο και δεν είχε προκύψει νωρίτερα. Έχω 2 απαντήσεις σε αυτό. Η πρώτη απάντηση είναι ότι
έστω εάν εμείς υποστήκαμε αυτό το κυνηγητό των επιθεωρήσεων και έτρεμε η καρδιά μας να πάει καλά το πλοίο στην επιθεώρηση, να περάσει, πηγαίναμε και από τα γραφεία της Ελλάδος να βοηθήσουμε, στέλναμε πάνω υλικό να βοηθήσουμε τον καπετάνιο, πώς να το πει, πώς να απαντήσει, πώς να το εμφανίσει. Κάναμε πάρα πολλή δουλειά. Όσο και μας είχε ταλαιπωρήσει, πρέπει να παραδεχτούμε ότι μέσα από το ΣΑΙΡΕ και μέσα από τις απαιτήσεις του φτιάξαμε καλύτερα πλοία. Όλη η εμπειρία που παίρναμε από τις επιθεωρήσεις τις μεταφέραμε μετά στα new building, στο specification του new building. Τι μας είχε πει εκείνος? Ότι δεν είχατε έξω από το δωμάτιο των χημικών, αν τυχόν κάποιος λερωνότανε, να πλύνει τα χέρια του. Μια βρύση, έναν λεκάνι, πώς την λένε εκεί πέρα. Ένα νηπτήρα, να πλύνει. Δεν είχατε σαπούνι. Ναι, σωστά, δεν είχαμε. Εγώ δεν θυμάμαι να είχαμε σαπούνι όταν ταξίδευα. Έξω από τα χημικά, ούτε και είχαμε και ντουζιέρα. Γι' αυτό και όλοι είχαμε κάποτε καεί από το χημικό. Πήγε να το σηκώσει το χημικό, να το τραβήξει, έκανε λίγο έτσι, σου φέγανε τα χέρια, δεν φόραγε και γάντια, δεν φόραγε και κράνος, έπεφτε στο πόδι σου, χτύπαγε το πόδι σου, χειρότερα το χημικό, σούκαιγε το πόδι. Δεν υπήρχε νερό μετά απ' έξω να το πλύνω. Ναι, ήταν μια πολύ απλή παρατήρηση. Φανταστείτε τις μεγαλύτερες που πάνε στο ναυτιλιακό εξοπλισμό, που πάνε στο navigation, που πάνε στο engine room, που πάνε στο control room, που πάνε στο monitoring της μηχανής, που πάνε στο preventive management, που πάνε σε πάρα πολλά πράγματα. Άρα, άσχετα την πίεση που δεχθήκαμε ως ναυτιλιακές εταιρείες, το ΣΑΙΡΕ έφερε καλά αποτελέσματα. Μας έκανε καλύτερους, μας έκανε να φτιάξουμε καλύτερα πλοία. Αυτό είναι η μία. Το άλλο είναι, αφού φτιάξατε καλά πλοία, άρα δεν μπορώ να σας βάλω παρατηρητές. Όχι, καλοί είσαστε πλέον. Εντάξει, μπράβο. Είσαστε καλοί. Και εδώ θα απαντήσω με τα λόγια του παππού του Λεμού, του ιδρυτή δηλαδή, αυτού που έκανε μεγάλο την εταιρεία που δουλεύω, τον Ηρέα. Ο παππούς ο Λεμός που κάποτε είχε πει στα ναυτικά χρονικά το 60, δεν θυμάμαι ποτέ. Πάντως ήταν πολύ παλιά. Είχε πει ένα καράβι, επειδή έκανε πολλά new building τότε αυτός. Για θυμάμαι μια φορά έφτιανε 40-45 μονοκόμματα στην Ιαπωνία. Ήταν και λάτρης Ιαπωνίας. Είχε πει ένα καράβι είναι καλό όσο καλός είναι ο κόσμος που είναι πάνω. Είχε πει την ιστορική κουβέντα που χρειαστήκανε τόσα χρόνια για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, σου δίνω το έξω Βαλντές, επειδή μου που ήταν ολοκαίνουργιο καράβι. Μπράβο, πάρ' το. Τα βράχια το ρίξει. Μπράβο του. Ωραία. Και ένα άλλο που είχε φτιάξει ο Νάσης, θυμάμαι το 70 κάτι, ολοκαίνουργιο, μόλις το πήρα την Νορβηγία. Από πού? Από την Νορβηγία. Δεν είχε πάει ο άνθρωπος στη Γιουγκοσλαβία να φτιάξει την Νορβηγία. Πανέμορφο πλοίο, VLCC. Με την έξοδο και έσω το λιμάνι, έκατσε πάνω στα βράχια. Τόσο καλό το καράβι, όσο ο κόσμος ήταν επάνω. Άρα, έρχομαι να απαντήσω στο Γιάννη. Ναι, απαιτείται να επικεντρωθούμε στον άνθρωπο. Το καράβι το φτιάξαμε. Του βάλαμε ό,τι θέλανε. Το βελτιώσαμε. Η εμπειρία μας, η εμπειρία των άλλων, οι νέοι κανονισμοί. Συμμορφωθήκαμε. Θέλουμε όμως κατάλληλους ανθρώπους να το δουλέψουν. Και δυστυχώς, θα θυμάστε ότι το 80% των ατυχημάτων, και ας μην το πούμε ατυχημάτων, των συμβάντων θα πω εγώ μόνο, δεν λέω ατυχημάτων, επί του πλοίου, είναι ένεκα του ανθρώπου. Το 80%. Μερικοί το ανεβάζουν πιο ψηλά. Εγώ θα είμαι συντηρητικός. Ο 80%. 8 στα 10 συμβάντα επί πλοίου φταίει ο άνθρωπος. Αλλά φταίει. Μπορεί να μην φταίει. Μπορεί να μην έχει την κατάλληλη γνώση, να μην έχει υποστεί το κατάλληλο training, να μην έχει την κατάλληλη εμπειρία. Αυτό που μου είπες αν έχει κάνει σε VLCC ή και πόσο καιρό έχει κάνει στο VLCC. Μπορεί να μην έχει ξανακάνει στον ίδιο τύπο πλοίου. Να γιατί ελέγχει ο πετρελοειδής στο screening το crew matrix. Ποιοι είναι μέσα, πόσο καιρό έχουν, τι εμπειρία έχουν, ποια προτέρα εμπειρία έχουν. Μετά μπορεί να είναι. Κατά πόσο φταίει πάντα ο άνθρωπος εάν δεν έχουμε φροντίσει να έχουμε ένα καράβι που να είναι εργονομικό, να είναι φιλικό στον άνθρωπο. Μην νομίζετε ότι εμείς στα γραφεία τα κάνουμε ωραία τα καράβια πάντοτε. Κάνουμε λάθη. Κάνουμε λάθη είτε επειδή δεν το προσέξαμε, είτε επειδή δεν το γνωρίζαμε, είτε επειδή μας διέφυγε, είτε επειδή θέλαμε να κάνουμε οικονομία, είτε επειδή δεν συνεργαζόταν το ναυπηγείο, είτε επειδή την τελευταία στιγμή μας ζήτησε λεφτά το ναυπηγείο για να φτιάξει αυτή τη γραμμή να πηγαίνει έτσι και όχι έτσι. Γιατί του λέγαμε έτσι που είναι κάποιος θα στραβώσει, θα περάσει από πάνω. Όχι, δώστε μου λεφτά να το φτιάξω. Δεν μας πίεζε και ο χρόνος. Άρα, μην ναι μεν ο άνθρωπος, αλλά μην το κατηγοράμε πάντα. Ο άνθρωπος
μπορεί να καλλιεργηθεί, να αναπτυχθεί, να βελτιωθεί. Το human being είναι ζωντανό, πλάθεται. Ιδιαίτερα η νέα γενιά που έχει την ικανότητα να ξέρει, που έχει το χαρακτηριστικό των καλύτερων αγγλικών από όταν ξεκινήσαμε εμείς, της μεγαλύτερης πληροφόρησης λόγω του ίντερνετ και των computers, την μεγαλύτερη επικοινωνιακή σχέση με τη στεριά που εμείς δεν την είχαμε, μπορούν να γίνουν πολύ καλύτεροι. Άρα θυμηθείτε, το SIRE 2 επικεντρώνεται πολύ στον άνθρωπο. Και για να είμαι πολύ ειλικρινής μαζί σας, έχουμε ένα μάγκωμα μέσα μας πώς θα τα πάνε οι άνθρωποι στην επιθεώρηση. Όταν δηλαδή, γιατί όπως εσείς πάτε και δείτε στον καθηγητή, δεν ξέρω, δίνετε γραπτές ή προφορικές εξετάσεις εκεί πέρα, όταν περνάτε κανένα μάθημα στο πανεπιστήμιο ή στις σχολές, πάντοτε είμαστε μαγκωμένοι όταν πάμε για εξέταση. Και επειδή έχω περάσει αρκετές εξετάσεις στη ζωή μου, ακόμα και σήμερα που έρχονται για TMSA στο γραφείο, εκεί την ημέρα για κάποιο λόγο τα παιδιά από το γραφείο που θα το ξέρουν, είμαι από τις 5. Δεν υπάρχει λόγος μόνο τις 5. Δεν προσφέρω τίποτα. Ο τελευταίος που θα προσφέρει είμαι εγώ. Η αγωνία υπάρχει, αν θα πας καλά. Ξέρετε λοιπόν πόσο δύσκολο θα είναι την ώρα που θα το βάλει απέναντι ο επιθεωρητής, του πει παιδί μου, εάν θα χτυπήσει το αλάρμ, ποια είναι τα επόμενα 5 βήματά σου. Αν θα χτυπήσει το αλάρμ. Άντε να τα πει εκείνη την ώρα ως πρέπει. Ή να σου πει μετά, δυστυχώς ο ανθυποπληαρχός σας δεν ήξερε να απαντήσει. Καταλήγω με το SIRE 2. Μέχρι τώρα έχουμε καταφέρει με το benchmarking της Τερτάνκο, που είναι ο οργανισμός των ανεξάρτητων πλειοκτητών των δεξαμενοπλοίων, με το benchmarking αυτού να έχουμε ένα average κάπου στα 2,2, 2,5, 2,7 παρατηρήσεις ανά επιθεώρηση. Δηλαδή, τη μια φορά θα φάμε 3, την άλλη φορά με 2, τη μια φορά θα φάμε 4, την άλλη φορά με 1. Υπολογίζομαι θα πάμε γύρω στο 4,5-5. Επειδή ακριβώς επικεντρώνεται το SIRE στο 2 στον άνθρωπο. Αυτό το αναμένουμε και εδώ έτσι θεωρήστε το δεδομένο. Εμείς όμως τώρα από την πλευρά μας θα πρέπει να επικεντρωθούμε εισέτη περισσότερο στον άνθρωπο, αν δεν το έχουμε κάνει ήδη. Αυτό είναι το SIRE 2. Έφερε πολλά καλά, έφερε βελτιώσεις, τώρα ήρθε η ώρα να ασχοληθούμε με τον άνθρωπο. Έπρεπε να αναρωτηθούμε περισσότερο γιατί το SIRE το 2 έργησε τόσο πολύ να μπει μέσα ή γιατί το SIRE το existing, το παλαιό, δεν επικεντρώνονταν στον άνθρωπο. Μέχρι να φτάσει ο άλλος άνθρωπος και να πει «Όπα, φτάνει, κουράστηκα να ακούω για τον Τελαβάλ. Θα βάλετε μέσα interview των μηχανικών». Μέχρι να γίνει αυτό δεν είναι εύκολο. Γιατί είναι όλοι αυτοί οι οργανισμοί. Παίρνονται αποφάσεις, παίρνονται συζητήσεις, υπάρχουν working groups, γίνονται εισηγήσεις και κάποτε καταλήγουν. Αυτό το είχε προβλέψει ευτυχώς, το βλέψανε οι πιο μεγάλοι οργανισμοί, οι πιο θόρατοι οργανισμοί, οι πιο θεσμικοί που λέγονται IMO, μέσω των συμβάσεων της STCW, που είχε πλέον ορίσει τα working hours. Τα οποία ναι, πολλές φορές τα παραβιάζουμε. Ακόμα και σήμερα. Ναι, τα παραβιάζουμε και το ομολογώ, το ομολογώ ευθέως ότι ναι, υπάρχουν συνθήκες που παραβιάζονται και που είναι η κατασυνθήκη, είναι οι ανάγκες. Τι θέλετε να κάνω, ωραία, θα σταματήσω στο ποτάμι τώρα, εδώ που δεν έχει αγκυροβόλιο, πιο πολύ κίνδυνο διατρέχω το να κάτσω να φουντώνω στο λιμάνι επειδή συμπλήρωσα, ξέρω κι εγώ, 9 ώρες άϊπνος, παρά να μην κάτσω άλλες 2 ώρες ακόμα να φτάσω επάνω στο ποτάμι, να φτάσω στη Φιλαδέλφια ή να φτάσω στο Μισίσιπι, στον Μπάτον Ρούζ. Είναι τα κατασυνθήκη. Συμβαίνουν. Πλην όμως έχουν βελτιωθεί πολύ. Έχουν πολύ βελτιωθεί και μία από τις μεγάλες βελτιώσεις που έγιναν κάπου την εποχή στις αρχές του 2000 είναι ο επιπρόσθετος αξιωματικός καταστρώματος που μπήκε στα καράβια. Θα ξέρετε τώρα ότι τα περισσότερα δεξαμενόπλια, ιδιαίτερα τα μεγάλα, και μεγάλα δεν εννοώ πολύ μεγάλα, εννοώ και πάνω από 100.000 τόνους, έχουν 3 ανθυποπλιάρχους, ιδιαίτερα για να μπορούν να πετύχουν τις απαιτήσεις της STCW για τα working hours. Είχατε μια ερώτηση. Όλα αυτά που είπατε, και είπατε ότι το SIRE το πρώτο δεν επικεντρώνεται στον άνθρωπο και οι δικαιολογίες εισαγωγικά είναι κακή λέξη, αλλά που δώσατε ότι δεν είναι το 80% ο άνθρωπος, ίσως είναι λιγότερο. Όλα αυτά στο τέλος της ημέρας κάποιος άνθρωπος αποφασίζει και γι' αυτά. Ναι, σωστό. Άρα και το πρώτο που είπατε το SIRE ότι η ναυτιλία, αυτό το Τελαβάλ, κάποιος άνθρωπος το χειρίζεται. Σωστό και αυτό. Μήπως τελικά πάντα στον άνθρωπο επικεντρωνόμασταν και όχι
τόσο πολύ στις διαδικασίες. Απλά τώρα το πήγαμε πολύ πιο εξειδικευμένα στον άνθρωπο. Ωραία ερώτηση και ευχαριστώ. Το SIRE 2 όμως, όταν λέμε άνθρωπο, έχετε απόλυτο δίκιο. Γιατί αν το πάμε στο τέλος, everything is human. Το λέει και ένα τραγούδι. I'm only human after all. Ωραία. Όλα είναι άνθρωπος. Γιατί υπάρχει ναυπηγείο, μα υπάρχουν εργάτες στο ναυπηγείο. Μα υπάρχει σχεδιαστικό γραφείο, μα άνθρωποι είναι στο σχέδιο, ναυπηγοί είναι. Μα υπάρχει αυτός που κόλλαγε, αλλά άφησε ένα μπόρο και είχαμε το leakage, άνθρωπος ήταν και εκείνος. Τώρα βέβαια υπάρχει το μηχάνημα στις αυτόματες πωλήσεις. Αλλά ναι, όλα είναι άνθρωπος. Το SIRE 2 όμως τώρα, όταν λέμε επικεντρώνεται during the inspection, during the vetting, επικεντρώνεται στον άνθρωπο, επικεντρώνεται σε συζήτηση με τον άνθρωπο. Δεν τον έχει τον άνθρωπο πλέον show me the checklist. Όχι. Θα του πει ενέργειες. Θα κοιτάξει να αποκομίσει κατά πόσο γνώστης είναι του πλοίου, των διαδικασιών, των πολιτικών της εταιρείας, των ενεργειών που πρέπει να κάνει. Άρα επικεντρώνεται τόσο πολύ στη γνώση, όχι μόνο το human σαν human. Θα συνεχίσω το DMSA τώρα ή μετά? Νομίζω ότι το SIRE 2 μπορούμε να κάνουμε ολόκληρη διάλεξη. Ναι, το SIRE 2 από μόνο του είναι μια ολόκληρη ιστορία και δεν σας είπα τίποτα από όσα έχω γράψει. Τίποτα. Από όσα έχω γράψει. Φανταστείτε, σας έλεγα. Στο επόμενο τεύχο ναυτικών χρονικών. Ας πω το TMSA, θέλετε τώρα το TMSA. TMSA πολύ γρήγορα για να πάμε και μετά στην αυλαγορά. Ναι, άμα γίνεται. Ναι. Το TMSA. Το 1993 λοιπόν λύσανε το θέμα των επιθεωρήσεων των πλοίων. Τα είπαμε, δεν τα επαναλαμβάνω. Μετά τι άλλο καταλάβανε οι πετρελοειδείς? Καλό καράβι φτιάχτηκε. Καλά πήγαινε σε επιθεωρήσεις. Αλλά οι οδηγίες που είχε πάρει τελευταία φορά από την εταιρεία δεν ήταν οι πρέπουσες για τον χειρισμό του συγκεκριμένου φορτίου, για τις συγκεκριμένες οδηγίες navigation, οι άλλες οδηγίες περί εισόδου στα cargo holds, περί το cargo tanks washing, περί. Έτσι λοιπόν είπε ο ΚΙΜΦ, αυτός ο οργανισμός των πετρελοειδών, θέλω να καταλάβω τι γίνεται και στον operator του καραβιού που μου προσφέρεται προς ναύλωση, προς χρήση. Πώς το κάνω αυτό? Θα πω καλημέρα σας, ήρθα να σας επιθεωρήσω? Όχι. Το είπε πιο ωραία. Αυτοεξεταστείτε, αυτοβαθμολογηθείτε και θα έρθω εγώ to verify ότι έχετε βάλει καλό βαθμό στον εαυτό σας. Σας το είπα όσο πιο λαϊκά μπορούσα. Έφτιαξε λοιπόν ένα βιβλίο, έβαλε 12 elements στην αρχή, τώρα 13, μαζί με το security, έβαλε μέσα, στο κάθε element έβαλε 4 στάδια, άρπαξε από τα πρότυπα του ISM βέβαια, τα τέλη του 90, άρπαξε από εκεί στοιχεία, τον βόλευε δηλαδή, άρπαξε και άλλα στοιχεία και από το ISO και έφτιαξε λοιπόν αυτό το περίφημο TMSA, που ήταν ένα πολύ ωραίο booklet, ένας πολύ ωραίος οδηγός, με τα 12 element 13 σήμερα, 4 βαθμίδες και μέσα από τις ερωτήσεις των βαθμίδων σε έκανε να αυτοαξιολογείσαι. Σε ρώταγε δηλαδή η βαθμίδα. Στάδιο 1, ερώτηση 1. Στο element 4 που ήταν το maintenance. Έχετε ανταλλακτικά στο πλοίο για το critical equipment? Τι λέει τώρα αυτός? Ναι, πρέπει να βρω τώρα ποια λέει αυτός critical τώρα. Τι νομίζει αυτός ότι είναι τα critical? Αυτός. Γιατί υπήρχε μια άλλη ερώτηση λίγο πιο κάτω και έλεγε, έχετε καθορίσει ποια είναι τα critical equipment στο καράβι σας? Άκου να δεις, λέω τώρα τον παλιά άνθρωπο. Έβαλε την ερώτηση μετά για να με βάλει να την πατήσω. Και έτσι περίπου, το είπα πολύ λαϊκά, αλλά πιάστε το, έτσι περίπου είναι δομημένο το TMSA. Το TMSA έχει σκαλοπάτια που για να υπάρχεις, για να είσαι ISM certified, για να έχεις το COC, πρέπει να πληρείς τουλάχιστον στάδιο 1, step 1, stage 1 στη μορφωμένη. Τουλάχιστον. Κανείς όμως να βλωτίζει να σε έπαιρνε με stage 1. Μπράβο σας. Ωραίο πλοίο. Stage 1. Blue Seas. Πηγαίνετε βόλτα. Γιατί είχε έρθει ο κύριος Σπύρος και μου είπε με το ίδιο καλό καράβι ότι εγώ είμαι stage 3. Μα τι βλάκας είμαι?
Θα πάω να πάρω το stage 1 και το stage 3. Και. Αμέλαντε που όταν άβλωσα το Σπύρο έγινε η ζημιά και όταν έψαξα, όχι stage 3 δεν πληρούσε, ούτε 1,5 δεν ήτανε. Να το λοιπόν πως έρχεται η ανάγκη. Και λέει, ξεκινήστε, αυτοβαθμολογηθείτε, ρεπορτάρετε στη βάση μου, πάλι στη βάση του ΟΚΙΜΦ, ρεπορτάρετε, θα μπω εγώ μέσα να την ψάξω, θα κοιτάξω εκείνα που με καίνε και που δεν με καίνε και με ενδιαφέρουνε, θα κοιτάξω και τα άλλα records που έχει σαν εταιρεία, θα κοιτάξω πώς πηγαίνει στα prostate control, πώς πηγαίνει στην Αμερική, αν έχεις pollution, αν έχεις incident, θα κοιτάξω και μπορεί ένα πρωί να πω ότι μπορείτε να με δεχτείτε στις 15 Νοέμβρη να έρθω στην εταιρεία σας για 2 μέρες να κοιτάξω σε τι to verify το stage που είσαστε του TMSA. Και δεν λέει θα σας κάνω audit, δεν λέει θα σας κάνω vetting, να κάνουμε ένα TMSA review. Review μαζί, together, εδώ. Έλα εδώ, λες ότι κάνεις 4. Τι είναι αυτό το 4? Για δείξε μου, το κάνεις πράγματι. Έχεις τελικά αυτή τη λίστα με τα critical equipment. Και αφού έχεις τη λίστα με τα critical equipment, έχεις και critical spare parts. Και πώς τα όρισες τα critical equipment? Έκανες risk assessment νωρίτερα? Α, ναι, για φέρτο. Να δω το risk assessment που στηρίζεται. Και. Πάλι αυτό ήταν μόνο ένα μικρό παράδειγμα. Για τα 13 element. Επί 4 στάδια. Επί 4 ερωτήσεις το κάθε στάδιο, που είναι πλατή. Φανταστείτε πόσο πολύ ενδελεχές είναι αυτό το review. Το πρώτο είναι η ηγεσία. Αυτό που λέμε το management, το leadership, η ηγεσία και το σύστημα ασφάλειας που αφορά την ηγεσία. Κατά πόσο η ηγεσία ελέγχει. Υπάρχει, τι κάνει εκείνη αυτή η ηγεσία? Ή εκεί παίρνει όλο καφέ και εφημερίδα, ναυτεμπορική. Το δεύτερο, πρόσληψη και διαχείριση προσωπικού στεριανού. Διαδικασίες. Σου έχει 4 στάδια, 4-5 ερωτήσεις το στάδιο. Πώς προσλαμβάνεις? Αξιολογείς, βγαίνεις στην αγορά, κάνεις ανακοινώσεις, παίρνεις CV, τους καλείς 1 φορά, 2 φορές, 3 στάδια και το interview. Δώσε μου records, δώσε μου την τελευταία πρόσληψή σου. Και. Το αντίστοιχο, πρόσληψη, διαχείριση, αλλά και well-being των ναυτικών. Εκείνος ο crew manager εκείνη την ημέρα κόβει τα πόδια του. Αξιοπιστία και συντήρηση σκάφους, το περίφημο 4, αυτό που αφορούσε το maintenance, που είναι από τα πιο βαριά, γιατί είναι πολύ πλατή. Όταν μιλάμε για maintenance σε ένα καράβι, ρε παιδιά, τι περιμένετε? Ένα τελείωτο πράγμα. Από την τελευταία βίδα έως το μεγαλύτερο εξοπλισμό. Το TMSA από τη γένεσή του, το 2004, είχε μία προϋπόθεση. Ότι αν ρεπορτάρεις ότι είσαι φέτος στο stage 3, δεν μπορείς του χρόνου να μου πεις ότι είσαστε 2,8. Πάει μόνο μπροστά. Και εκεί συνέβη ένα λάθος με αρκετές ναυτιλιακές που στο ξεκινημά του 2005-2006 γράψαμε ότι είμαστε οι καλύτεροι στην αγορά. Βάλε 4 παιδί μου παντού. Δεν υπάρχουν καλύτεροι από εμάς. Έτσι. Και φάγαμε τις φαλιάρες. Αυτό είναι η ιδιαιτερότητα του TMSA. Γι' αυτό και μια και εκπροσωπώ εταιρεία, εμείς υπήρξαμε συντηρητικοί. Το πρώτο ρεπορταρισμά μας ήταν στο 2,8-2,6 αν τα θυμάμαι καλά. Και τώρα κάπου είμαστε στο 3 κάτι 3. Δεν χρειάζεται να πάμε 3,25. Γνωρίζω. Εγκαθίδρυσε καλά το 3,15 που έχεις. Αυτό κάνε. Φτιάξε καλά το 3,15 που είσαι. Μην έρθει και βρει κάποιος ότι δυστυχώς you don't meet the requirement. Αυτό για το TMSA. Πάμε ναυλαγορές, πολύ γρήγορα. Ναυλαγορές. Okay. Ο πρώτος παράγοντας που ακόμα εξακολουθεί να είναι καταλυτικός είναι η προσφορά και η ζήτηση. Εκείνο όμως που δεν είναι καταλυτικό είναι πλέον η έννοια της προσφοράς και ζήτησης. Όλοι μιλάμε για προσφορά και ζήτηση, δεν έχει όμως την ίδια έννοια που είχε κάποτε, που είχε το 80, που είχε το 90. Σήμερα η προσφορά και η ζήτηση διακυμαίνεται από πάρα πολλούς παράγοντες ή επηρεάζεται από πάρα πολλούς παράγοντες. Προσφορά και ζήτηση. Η Ευρώπη και η Αμερική, αναπτυγμένες κι άλλες πολλές, μιλάμε μόνο τις δύο αυτές, και η Ιαπωνία και η Κορέα, αναπτυγμένες κοινωνίες, χρειάζονται παράγωγα πετρελαίου να κινήσουν τα αυτοκίνητά τους, να έχουν 2-3 αυτοκίνητα,
να έχουν πολύ καλή θέρμανση σπίτι τους, να έχουν πολύ καλό air condition, να έχουμε μια nice life. Γιατί, why not. Επομένως, αυτοί θα φέρουν το πετρέλαιο από τις πετροπαραγωγικές χώρες να το διηλύσουν και να το καταναλώσουν. Αμέσως λοιπόν δημιουργείται η ανάγκη της μεταφοράς του crude, που είναι το μεγάλο τονάζ. Είναι τα πλοία που τώρα πλέον ξεκινάμε, ξέρω και εγώ, από ας τα πούμε 100.000 τόνους, 80.000 τόνους και πάνω. Και θα μεταφέρουν το crude στο δηληστήριο των αναπτυγμένων χωρών. Οι μεγάλες αγορές αυτή τη στιγμή που επικρατούν στη διακίνηση του crude είναι η αγορά των VLCCs, αυτές που είναι, λέμε, τα 2 εκατομμύρια βαρέλια, χοντρά 300.000 τόνους, που εξακολουθεί τα σκύπτρα να τα έχει ο Περσικός, είτε με τη ραστανούρα, είτε combination ραστανούρας και Κουβέιτ, είτε το Κουβέιτ μέσα και έξω, μην αλαχμαντεί και να φορτώσει και στο SBA μετά, είτε να συνδυάσουμε κάτι με το Ρουβέις και πέρα στα Εμιράτα και να πάμε να συμπληρώσουμε κάπου αλλού. Πάντως τα 2 εκατομμύρια βαρέλια, δηλαδή στα VLCCs, τα σκύπτρα τα έχει ακόμα ο Περσικός. Για μία διετία, τριετία, κάπου το 2015 απελευθερώθηκε από την Αμερική η εξαγωγή του πετρελαίου, κάπου το 2018 αρκετά VLCCs φορτώθηκαν και από το US Gulf. Αμέσως θα μου πείτε όλοι, καλά η Αμερική εξαγάγει πετρέλαιο. Πραγματικά, ούτε εγώ δεν το πίστευα. Γιατί μεγάλωσα και έζησα και έφυγα από τη θάλασσα με το να πηγαίνω πετρέλαιο στην Αμερική. Τώρα, όσο θέλετε, πετρέλαιο πετάει η Αμερική. Αλλά να το κουβεντιάσουμε στην ώρα του πετρελαίου αυτό. Αν υπάρξει. Η επόμενη αγορά είναι τον Suezmax. Το 1 εκατομμύριο βαρέλια. Είπαμε 2, πάμε στο 1. Ποιοι είναι εκεί? Εκεί είναι κατά κανόνα η Δυτική Αφρική, η West Africa. Nigeria, Angola Range που λέμε. Gabon, Angola, όλα αυτά τα τέρμιναλ της Νιγηρίας που κατά κανόνα είναι offshore. Μπήκε και η Γκάνα πρόσφατα και κάτι lighter είναι έξω από το Αμπιτζάν που γίνονται. Όλοι αυτοί δημιουργούν το 1 εκατομμύριο βαρέλια. Destination του 1 εκατομμυρίου βαρέλια. Πάλι ο αναπτυγμένος κόσμος. Πάλι η Ευρώπη, πάλι η Μεσόγειος, πάλι η Αμερική. Θα μου πείτε, γιατί δεν βάζουν VLCCs που είναι 2 εκατομμύρια βαρέλια στην αγορά της West Africa που είναι η αγορά του 1 εκατομμυρίου βαρελιών. Ακούστε ένα particularity. Όταν λέμε 1 εκατομμύριο βαρέλια στη West Africa, ο διάολος ποτέ δεν παίρνουμε 1 εκατομμύριο βαρέλια. Όλο παίρνουμε 960-940. Χαμογελάς, έτσι. Για κάποιο λόγο δεν παίρνουμε ποτέ 1 εκατομμύριο. Επομένως δεν ήταν λόγος να φτιάξουμε 150 και με 142.000 τόνους dead weight πηγαίναμε. Άρα, εάν πάμε να φορτώσουμε έστω και από 2 λιμάνια, να πάμε να φορτώσουμε 1 εκατομμύριο από το Φορκάδος και 1 από το Εσκράβος, τελικά φορτώσουμε 9 και 9, 18, γύρω στο 1,8 εκατομμύρια βαρέλια θα έχουμε. Δεν το γεμίζουμε. Θα έχουμε πάλι dead freight. Δεν αξίζει. Αυτό είναι μία δικαιολογία που σας λέω. Η άλλη δικαιολογία είναι οι καθιερωμένες παρτίδες. Τα λεγόμενα parcels. Κύριοι, εγώ βγάλω παρτίδα και πουλάω παρτίδα και αγοράζω παρτίδα 1 εκατομμύριο βαρέλια. Τελείωσε. Η West Africa έχει οροθετηθεί εκεί. Αυτή είναι η επόμενη μεγάλη αγορά του crude. Και πάμε τώρα στις μικρότερες αγορές του crude. Είπαμε θα πηγαίνει το πετρέλαιο είτε είναι VLCC είτε είναι Suezmax στις αναπτυγμένες χώρες. Δηλαδή πηγαίνει Αμερική, πηγαίνει Καναδά, πηγαίνει Ευρώπη, πηγαίνει Μεσόγειο, πηγαίνει στην Ιαπωνία, πηγαίνει στην Κορέα, πηγαίνει στην Ταϊβάν, πηγαίνει στη Σιγκαπούρη, πηγαίνει πάρα πολύ και στην Κίνα. Κίνα πλέον. Και η Κίνα επειδή everything is bigger and bigger and bigger, στην Κίνα το VLCC έχει πέρασει. Και θα συνεχίσει να έχει πέρασει τα επόμενα χρόνια, γιατί η Κίνα έχει τη μεγάλη δυνατότητα την οικονομική να κάνει terminal όπου θέλει, όπως θέλει, όποτε τα θέλει. Είναι υπερδύναμη, έχει πολλά χρήματα, υπάρχει ρευστότητα και εξακολουθεί να είναι αποφάσισα, το διέταξα. Οι μικρότερες αγορές τώρα αφοράνε την Μαύρη Θάλασσα που τώρα υποφέρει λόγω του πολέμου και εκεί πέρα είναι οι 100-120.000 τόνους φορτία, τα 680.000 βαρέλια, 720.000 βαρέλια, δεσποινείς κάπου εκεί, 640
τα οποία έχουν μεγάλη κίνηση. Αρκετοί Έλληνες δουλεύουν αυτή τη μαρκέτα και συνήθως τη μεταφέρουν στη Μεσόγειο. Θα δείτε φορτία δηλαδή να φεύγουν από τη Μαύρη Θάλασσα και να πηγαίνουν κατά κανόνα Ισπανία, Νότια Γαλλία, Ιταλία. Έρχονται και Ελλάδα μερικά. Μην με ρωτήσετε για τον πόλεμο, αν θέλετε να μου το κάνετε στο τέλος την ερώτηση. Αυτές είναι οι κύριες αγορές, οι κύριες. Μην πάμε τώρα στο ότι βγαίνει πετρέλαιο οπωσδήποτε και από τη Βραζιλία. Ναι. Και πρόσφατα η Chevron, πρόσφατα είναι αρκετά χρόνια, έκανε μια μεγάλη επένδυση εκεί πέρα και μπορεί να βάλει πετρέλαιο και με Suezmax από την Βραζιλία μέσω της γης του Σμπυρός να το πάει στην Καλιφόρνια ή στο Λος Άντζελες. Ναι, θα γίνει. Έρχεται και αυτή η αγορά. Η Γουιάννα, το θαύμα των τελευταίων ετών, μπήκε στο παιχνίδι. Αγορά Suezmaxes. Πολύ καλή. Θα φάμε ψωμί. Καλά είναι εκεί πέρα. Αυτές είναι οι κύριες αγορές. Αν κάποια στιγμή αρθούν οι κυρώσεις της Βενεζουέλας και του Ιράν, θα δούμε πολλά πλοία να κινούν πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα πάλι στο US Gulf, γιατί τα δηληστήρια του κόλπου του Μέξικο ήταν φτιαγμένα να φτιάνουν το πετρέλαιο της Βενεζουέλας κτλ. Έχουμε ένα διαχρονική σχέση αγάπη και μίσους μεταξύ Βενεζουέλας και Αμερικής. Διαχρονική, βαστάει χρόνια. Αγάπη και μίσος. Αυτές είναι οι κύριες αγορές. Στο καθαρά φορτία, γιατί βλέπω ο Χρήστος θέλει να ακούσει πολύ τα παράγωγα, είναι, να το κάνω λίγο πάλι λαϊκό, είναι αυτό που πουλάει τελευταία. Γιατί πουλάει? Γιατί παντρεύεται με το προηγούμενο που σας έλεγα περί των δηληστηρίων. Ναι, η κίνηση των παραγόγων ίσως να ξεπεράσει την κίνηση του crude τα επόμενα χρόνια. Ελπίζω να ζω να το δω. Ίσως και να το δω. Τα περισσότερα δηληστήρια, κάπου το έχω γραμμένο τώρα εδώ πέρα, είναι φτιαγμένα και τα μέτρα για το πρωί. Η Αμερική έχει μείνει μόνο με 5 εν λειτουργία δηληστήρια, ναι, ενώ η Ευρώπη έχει ακόμα αρκετά. Μερικά δεν κράθηκε με ξαφνιάσανε, δεν έχουν καθόλου. Γιατί τα δηληστήρια, είπαμε, λόγω των περιβαλλοντικών απαιτήσεων φεύγουν και πηγαίνουν μακριά και αναγκαστικά θα φτιαχτούν δηληστήρια που θα πρέπει να μεταφέρουν το καθαρό πετρέλαιο. Ακούστε τα 19 μεγαλύτερα δηληστήρια στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Το μεγαλύτερο, το είπαμε, Τζαμναγκάρ, 1,24, 1,1 εκατομμύρια θα λέτε, έτσι. Το δεύτερο, στην Παραγουάνα, στη Βενεζουέλα, 940.000 βαρέλια, σχεδόν εκατομμύριο. Ουλσάν, 850.000 βαρέλια. Το Ρουβέις του Αμπουντάμπι, τι φτιάχνει το Αμπουντάμπι? Δεν την πιούν τη βενζίνη, σε εμάς θα την πουλήσει τη βενζίνη. Να λοιπόν γιατί τα LR2 θα δουλέψουν από το Ρουβέις να φέρουν βενζίνη στην Ευρώπη ή στη Σιγκαπούρη ή στην Κορέα ή στην Ιαπωνία. Να το. Από το Ρουβέις. Ακόμα και το Γιοσού, 730.000 βαρέλια. Το Ονσάν, 2 μεγάλες ραφιναρίες στην Κορέα, κύριοι. Μεγάλη χώρα, αναπτυγμένη, μεγάλη βιομηχανία. Όποιος έχει βιομηχανία θέλει ενέργεια. Όποιος θέλει ενέργεια έχει πετρέλαιο. Θέλει πετρέλαιο. Και πάει. Και το Ονσάν και το Γιοσού. Το Ντανκόντε, για το οποίο πέρυσι έγραψα ένα ωραίο άρθρο, ίσως δεν με πιστέψανε, ούτε εγώ πίστευα τον εαυτό μου, γιατί αυτό το Ντανκόντε ήταν ένα δεκαετές σχέδιο. Η Νιγηρία 10 χρόνια πάλευε να φτιάξει. Ενώ η Νιγηρία έχει τόσο πολύ πετρέλαιο, δεν έφτιαχνε ένα δηληστήριο δίπλα να το διηλύζει και να το πουλάει τη βενζίνη ακριβότερα και να κάνει χρήματα. Παρά το αγοράζανε οι πετρελοειδείς και το φέρανε επάνω να το διηλύσουν αυτοί. Επιτέλους λειτουργήσε από πέρυσι τον Ντανκόντε. 600.000 βαρέλια, μπορεί και δυνατότητα 1 εκατομμύριο να πάει την ημέρα. Η αρχή έγινε με την Νιγηρία. Θα ακολουθήσει κι άλλο. Θα έρθει και η Ανκόλα. Το Ρουβέις έχει. Θα κάνουν κι άλλοι εκεί. Η Σάουντι Αράμκο έχει. Θα κάνει κι άλλα. Θα κάνει και το Κουβέιτ. Και αν απελευθερωθεί το Ιράν και η Βενεζουέλα τις κυρώσεις, θα βρουν και εκείνοι. Να τι σας έλεγα για τη δηληστήρια. Τη μεγάλη στροφή που την βλέπουμε στα νηπιακά της βήματα, αλλά τη βλέπουμε. Δεν υπάρχουν εργασίες ερωτήσεις. Αφού θα πάει 1 εκατομμύριο, δεν θα πάει στην Νιγηρία? Ναι. Το είπατε. Γιατί να μην πάει το Suezmax και να το μεταφέρει, που είναι έτσι κι αλλιώς η αγορά του γιατί. Διότι ο Νιγηριάνος θα καταφέρει να πουλήσει τη βενζίνη έτοιμη και θα πάρει περισσότερα χρήματα, γιατί θα έχει κάνει τον κύκλο εργασιών στην Νιγηρία και όχι τον κύκλο εργασιών στο Ρότερνταμ. Ναι, ό,τι θέλετε. Δεν τελειώνει ποτέ αυτό το πράγμα. Εδώ είναι με τα πετρέλαια πρέπει να μιλάμε ένα μήνα. Για να καλύψω τα μισά όπως θα δω. Ναι, ό,τι ερωτήσεις, ναι, βεβαίως.
Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, βλέπουμε τη βαριά βιομηχανία να φεύγει από την Ευρώπη λόγω των κυρώσεων. Όπως αναφέρατε, βλέπουμε και τα δηληστήρια να φεύγουν από την Ευρώπη λόγω των κυρώσεων. Σιγά σιγά μπορεί η Ευρώπη να έχει αποθέματα οικονομικά, αλλά άμα συνεχίσει αυτή η τάση, κάποια στιγμή η βαριά βιομηχανία θα φύγει από την Ευρώπη, οπότε δεν θα έχουμε τα λεφτά έτσι ώστε να κάνουμε την κατανάλωση που κάνουμε τώρα. Και με την προϋπόθεση ότι τα δηληστήρια θα είναι κοντά σε χώρες μακριά από τη Δύση, αυτό δεν θα επηρεάσει την ναυτιλία. Έχετε πολύ δίκιο. Ναι. Έχουμε αποβιομηχάνηση της Ευρώπης και ζούμε και την αποβιομηχάνηση και της Αμερικής. Και τουλάχιστον εμείς, ναι μεν την πατήσαμε, οι Ευρωπαίοι, αλλά βάσταγε λίγο έτσι αγάντα η Αμερική, που και αυτή μετά από την ανάπτυξη της Κίνας τα πήγε όλα απέναντι. Χτυπάει το κεφάλι της τώρα, το ξανασκέφτεται, έγιναν κάποιες κινήσεις, θα δούμε αν θα τα καταφέρει. Λιγάκι δύσκολο όταν φύγει κάτι να ξαναγυρίσει. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και θα ήμουν και πιο επικριτικός προς την Ευρώπη. Η Ευρώπη όχι μόνο χάνει τη βιομηχανία, αλλά ακόμα και για την ενέργεια που θέλει για να κάνει καλή ζωή, δεν είχε πάρει τα κατάλληλα μέτρα όταν έπρεπε και όταν τα σημάδια των καιρών της το έδειχναν. Δεν έπρεπε να μείνουμε χωρίς ενέργεια λόγω του ότι έγινε στην Ουκρανία και στην Ρωσία. Δεν μας ενδιαφέρει ο πόλεμος, δεν μπαίνουμε καθόλου εμείς στην πολιτική, μας είναι αδιάφοροι, εμείς κοιτάμε τη δουλειά μας. Αλλά δεν θα έπρεπε να μείνουμε χωρίς ενέργεια ή δεν θα έπρεπε να πληρώνουμε τόσο ακριβά την ενέργεια, όταν ένα και μόνο παράδειγμα θα έλεγα στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη, ποια Ευρώπη? Σε ποιο να το πω? Στη Μέρκελ, στο Μακρόν, του Χουμ. What is Ευρώπη? Είναι complicated αυτό. Θα του έλεγα, δεν θυμάσαι το 1973 τι έγινε με τις τιμές του πετρελαίου, που πολύ ωραία το λέει ένα πολύ ωραίο σχεδιάγραμμα εδώ πέρα. Το 20 έχουμε, επιτέλους η Αμερική παίρνει τα πάνω της και αρχίζει και βγαίνει, αγοράζουν αυτοκίνητα, όλος ο κόσμος τρέχει να περάσουμε καλά. Αυτό έγινε. Το 1920 και μετά το θεωρώ ορόσημο στο πετρέλαιο να πάει μπροστά. Και τρώμε το 31 το recession το μεγάλο recession της Αμερικής και κοιτάξτε να δείτε, παρότι τρώμε το recession, δεν έχουμε πολύ μεγάλη, έχει μια δυναμική εδώ πέρα μερικούς μήνες. Κοιτάξτε, για πόσα χρόνια πάει σταθερά. Φτάνουμε το 72, που τρώμε τη σφαλιάρα του 73 του πολέμου, του κρυσίματος του Σουέζ, της ανακατοσούρας που έγινε. Μη σας κουράζουμε τα γεωπολιτικά, αυτά είναι πολύ πολύπλοκα. Κοιτάξτε πόσα χρόνια σταθερότητος. Η Ευρώπη δεν κατάλαβε ότι μέσα σε μια χρονιά το 73 το πετρέλαιο από κάτω από $20 έφτασε στα 100 κάτι. Το 73. Όχι τώρα που φωνάζουμε εμείς εδώ, που πήγε 100 το πετρέλαιο. Κοιτάξτε το που είχε πάει το 73. Να το. Εκεί πάνω. Κοιτάξτε τιμές. Είχα πει σε μια άλλη συζήτηση ότι ο έχουν την ενέργεια έχει λόγο. Και ο λόγος του περνάει. Όταν δεν έχεις ενέργεια, πρέπει να διασφαλίσεις από πού παίρνεις ενέργεια. Πιάστε τις κουβέντες μου. Επόμενη. Θα πρέπει να σοβαρευτώ, θα κάνει βαριά ερώτηση ο Σπύρος. Καταρχήν να ευχαριστήσω γιατί αυτό που ακούσαμε ήταν εξαιρετικά και μας με ένα πολύ απλό τρόπο μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι η Ευρώπη στρέφεται σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Υπήρχαν το καλοκαίρι που είχαμε πολύ ψηλή κατανάλωση ενέργειας, μέρες που οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας υπερκάλυπταν τη ζήτηση και μπορούσαμε να κάνουμε και εξαγωγή σε γειτονικές χώρες. Αυτό πόσο νομίζετε ότι στα επόμενα χρόνια, αφού συνεχίζεται η κατασκευή αιωλικών πάρκων, αυτών κτλ., θα επηρεάσει την ναυτιλία? Πολύ καλή ερώτηση. Την είχαμε στο κεφάλαιο που δεν το κάνουμε και δεν προλαβαίνουμε, στο κεφάλαιο της απανθρακοποίησης. Εκεί το έχουμε παντρέψει, την έχουμε παντρέψει την ερώτηση. Ζήσαμε τόσα πολλά γεγονότα που έχουμε όλοι μας πιστεί ότι κάτι πρέπει να κάνουμε με το κλίμα. Δεν χρειάζεται να γίνουμε ούτε σούπερ περιβαλλοντολογικοί, ούτε και αδιάφοροι όμως. Το ζήσαμε στο πετσί μας. Και δεν είναι μόνο ο Βόλος και η Λάρισα.
Είναι οι φωτιές της Ισπανίας, είναι οι φωτιές του Καναδά, που αν εδώ πέρα φωτιές είχαμε για 10 μέρες και δεν σβήνανε, στον Καναδά είναι μήνες και δεν σβήνουνε. Και μη συνεχίσουμε να λέμε άλλα. Ξέρετε τι γίνεται στο κλίμα καλύτερα και από μένα. Επομένως, ναι, πάμε στις ανανεώσιμες πηγές. Ναι, θα πρέπει να βρούμε εναλλακτικούς τρόπους. Ναι, θα χρειαστεί να παραμερίσουμε το πετρέλαιο και τα παραγωγά του και να τα αντικαταστήσουμε με κάτι άλλο. Και εδώ πέρα έχουμε και μια μεγάλη διαμάχη. Ο Μένο Πεκ, για τον οποίο λίγο θα καταφέρω να σας πω δύο λόγια, λέει ότι μέχρι και το 2050 θα θέλετε πετρέλαιο γύρω στους 101, πού το έχει βρει κιόλας, 101,84 λέει εκατομμύρια βαρέλια την ημέρα. Να ξέρω πού διάλογο το βρήκε, τι θα γίνει το 2050. Όχι. Δεν θα έχουμε πετρέλαιο το 2050 τόσο που λέει ο ΟΠΕΚ. Αλλά θα υπάρχει πετρέλαιο. Δεν θα εξαφανίσει το πετρέλαιο, αλλά θα είναι λιγότερη η χρήση του. Και θα γίνεται και με πιο αυστηρές προϋποθέσεις. Θα επηρεάσει την ναυτιλία των δεξαμένων πλοίων. Ναι, αυτό το περιμένουμε. Βλέπουμε μία άνθηση τα πρώτα χρόνια της ναυτιλίας των παραγόγων, δηλαδή αυτά που λέμε σήμερα LR2, LR1, θα φτιαχτούν σίγουρα και τα LR3, έρχονται όπου να είναι, δηλαδή ένα Suezmax που να μπορεί να μεταφέρει 1 εκατομμύριο βαρέλια καθαρού. Αλλά δεν είμαστε πλέον στο ανέβασμα του λόφου. Είμαστε στην από εδώ πλευρά που πέφτει ο λόφος. Θα πρέπει να επενδύσουμε και σε άλλα πράγματα. Να επενδύσουμε σε πλοία μεταφοράς, ήδη το κάνουμε, στα αέρια, τα LNG, τα LPG, τα ethanol, τα methanol, το CO2 capture, που νομίζω η Έσσαλος καλό θα είναι να κάνει, μάλλον με το Σταύρο που το ξέρει καλά, να κάνετε ένα θέμα με το τι θα γίνει το CO2 capture. Το CO2 capture μπορεί να πάρουμε ακόμα και υδρογόνο, το υδρογόνο γίνεται ενέργεια. Έχουμε μπροστά μας υλικό. Αλλά δεν θα ξαναδούμε τη δόξα του πετρελαίου, δεν θα ξαναδούμε τη δόξα των γκαζάδικων. Looking forward. Στο αμέσως μέλλον θα είναι καλή η αγορά και το υποστηρίζω σε ένα άρθρο που έχω το τέλος του Οκτωβρίου. Το εξηγώ ότι η αγορά των δεξαμήνων πλοίων θα είναι καλά, θα είναι καλή και τα επόμενα χρόνια, αλλά δεν είναι να τη δεις πολύ μακριά. Πρέπει να κοιτάς μετά το 35, να κοιτάς 30, το 35-40, πρέπει να κοιτάς και για άλλους τύπους πλοίων. Όχι όμως θα εξαφανίσει το πετρέλαιο. Όχι όμως και ξανά γκλάμορους. Τέρμα. Αυτό το είχαμε τζετ και μοιράζονται 40 δις με το κατεβαίνω που κάνει ο Μπιν Σαλμάν. Δεν είναι. Τελειώσαμε. No more. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να καλύφθηκαν όλες οι απορίες.